Κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Γεια σας από την Μπέλα Τηλεόραση και την εκπομπή Sport Time. Όπως κάθε Τρίτη, έτσι και σήμερα, πιστεύουμε να σας κρατήσουμε μια ευχάριστη συντροφιά για περίπου 2 ώρες. Πολλά και διάφορα περιλαμβάνει και η σημερινή μας εκπομπή. Εκτός από τον εκλεκτό σημερινό μας καλεσμένο, τον οποίο θα σας τον παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως, πολλά και διάφορα η σημερινή μας εκπομπή, όπως προείπαμε, περιέχει το επαγγελματικό ποδόσφαιρο όλες τις κατηγορίες. Θα πάμε μετά λίγο περισσότερο, θα δώσουμε την προσοχή μας στην γάμα εθνική, που είναι μια καθαρά αεραστεχνική κατηγορία. Άλλωστε, υπάρχουν πολλές ομάδες και από τον ομό Πέλλας, από τον ομό Ημαθίας, από τον ομό Θεσσαλονίκης. Θα δούμε τα νέα των όμορων ομών από το Κιλκής, από την Μπέλα και από την Ημαθία. Επίσης θα τελειώσουμε με νέα της ΕΠΣ Μακεδονίας. Θα σας δείξουμε κάποιες συνεντεύξεις και κάποιες φωτογραφίες από το ρεπερτόριο της σημερινής μας εκπομπής. Να μην χρονοτριβώ άλλο, να μην καθυστερώ, να καλησπερίσω και τον φίλο μας εδώ και συνεργάτη και συμπαρουσιαστή εδώ της εκπομπής μας, τον Στέλιο τον Ζάρκο, πρώην ποδοσφαιριστής, νυν προπονητής. Στέλιο, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη, να έχουμε μια όμορφη εκπομπή. Καλησπέρα και στους αγαπητούς τηλεθεατές και στο κοινό μας. Τους ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά που θα είναι κοντά μας και για την αγάπη τους. Στέλιο, θα ήθελα να μας παρουσιάσεις τον σημερινό καλεσμένο, τον σημερινό εκλεκτό καλεσμένο, μια και εσύ, να είμαι ειλικρινής, τον γνωρίζεις καλύτερα από μένα, παραλίγο να ήσουν και συνυποψήφιος μαζί του, έτσι. Ναι, έτσι είναι, Γιάννη. Μου έκανε την τιμή ο Αλέξης να κατέβω στο σχήμα του, γιατί ήταν υποψήφιος Δήμαρχος Δέλτα, αλλά καλύτερα να τον παρουσιάσω πρώτα. Έχουμε κοντά μας τον Αλέξανδρο Διαμαντόπουλο. Αλέξανδρο, καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε και εμείς για την τιμή που μας έκανες. Δάσκαλε, ο Αλέξανδρος, να κάνω λίγο μια αναφορά για το ποιος είναι, γιατί όσοι δεν το γνωρίζουν, να πω λίγα πράγματα για να τον μάθει ο κόσμος. Καταρχήν πρόκειται για ένα νέο άνθρωπο από ό,τι είδαμε, έτσι. Πολύ νέος, και πολύ ηλικιακά, και στις ιδέες φαντάζομαι, και γενικά στον τρόπο ζωής και τη φιλοσοφία που του διέπει. Έτσι ακριβώς. Κατέβηκε στο Δήμο Δέλτα στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές, ήταν υποψήφιος δήμαρχος του Δήμου Δέλτα. Πήγε πάρα πολύ καλά, για λίγο δεν βγήκε και στον δεύτερο γύρο. Αλλά θα τα πούμε και συνέχεια λίγο και αυτά, αλλά θέλω να κάνω λίγο ένα πρόλογο για τον Αλέξη. Πριν κάνεις ένα πρόλογο, Στέλιο, κάποιος που μας παρακολουθεί τώρα, αν μα διερωτηθεί με τον αθλητισμό, ο κύριος Διαμαντόπουλος έχει κάποια σχέση, μπορεί να μας απαντήσει ο ίδιος και μετά. Φυσικά. Θα μας διαβάσει το προφίλ του. Αλέξανδρε, καλησπέρα και καλησπέρα. Καλησπέρα, είναι χαρά μου και τιμή μου και πάλι σας λέω που είμαι μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Έρχομαι εδώ και στέκομαι μαζί σας σήμερα, γιατί προφανώς έχω και εγώ και ευαισθησία για τον αθλητισμό και ειδικά για τον βασιλιά του αθλήματος, των αθλημάτων, το ποδόσφαιρο, και έχω και εγώ την δική μου την μικρή ποδοσφαιρική διαδρομή, αλλά και μπασκετική. Καθώς σαν παιδί. Στα αεραστεχνικά αθλητικά δρόμενα, φαντάζομαι. Στα αεραστεχνικά και μάλιστα θα έλεγα και στα παιδικά και εφηβικά. Να πούμε, συγγνώμη, Αλέξη, ότι και ο αδερφός του είναι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, είναι ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος, που αυτή τη στιγμή αγωνίζεται και στην ομάδα τη Μεγάλη του Άρη. Να πούμε επίσης ότι είναι και πολύ τυχερός ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος, που είχε έναν αδερφό σαν και εμένα να του μάθω το ποδόσφαιρο, έτσι. Να τα λέμε. Είσαι ο μεγαλύτερος ο Αλέξανδρε. Ναι, είμαι μεγαλύτερος, τον περνάω 5 χρόνια, 5,5 για την ακρίβεια. Άσχετα αν όσοι μας γνωρίζουν τώρα νομίζουν ότι τα πράγματα είναι αντίστροφα. Ότι εγώ είμαι ο μικρότερος και αυτός είναι ο μεγαλύτερος. Ναι. Ο αθλητισμός τον έχει σκληρύνει λίγο εξόψεως. Εξόψεως. Ναι, ναι. Λοιπόν, πηγαίνεις στο γήπεδο, τον παρακολουθείς, Αλέξανδρε, όπου του το επιτρέπουν οι υποχρεώσεις. Πηγαίνω. Και μάλιστα ειδικά στη Β' Εθνική τον παρακολουθούσα πάρα πολύ. Ανελιπώς σε όλες τις ομάδες, σε όποια πόλη και αν ήταν. Και αυτό το κάνω πρώτα απ' όλα γιατί μου αρέσει και εμένα το ποδόσφαιρο, έτσι. Βέβαια, κατ' επέκταση είναι και ο αδερφός μου και τον υποστηρίζω. Αλλά αν δεν μου άρεσε το ποδόσφαιρο, να το δω, να το παρακολουθήσω, όλη αυτή η διαδικασία που έχει ένα ματς, από την εκδρομή την του, μαγεία, την από, μαγεία, το, από την διεξαγωγή του. Μάλιστα, με το Στέλιο έχουμε βρεθεί και στις Κερκίδες πολλές φορές. Πολλές φορές, ναι. Και μάλιστα και τυχαία, έτσι. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, τη σχετικότητά μου δεν είναι μόνο ως φιλαθλός. Ναι, ναι. Από παιδί ασχολούμαι με τον αθλητισμό, έπαιζα μπάσκετ
Καταρχήν, εγώ να σας πω ότι είμαι από τα Διαβατά. Έπαιζα μπάσκετ στην ομάδα του Ιωνικού. Στην πορεία όμως μας κέρδισε ο βασιλιάς των αθλημάτων το ποδόσφαιρο και ερασιτεχνικά και εγώ έκανα τα δικά μου τα βήματα. Έπαιξα στον Εθνικό Αξιούπολης. Έπαιξα μία χρονιά. Και μάλιστα εκεί ήταν και ένας τελευταίος τραυματισμός που είχα και από τότε κρέμασα τα παπούτσια μου. Πάνε δηλαδή και... Ναι. Και 7 χρόνια από τότε. Πολύ ωραία. Στέλιο, πριν σου δώσω το λόγο λίγο να μας παρουσιάσεις λίγο καλύτερα τις υπόλοιπες δραστηριότητες του Αλέξανδρου Διαμαντόπουλου. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Τα πρώτα μηνύματα έρχονται από τον Βαγγέλη τον Γοράντη. Είναι ο ανιψιός του Πέτρου Τουίτσου, γνωστός παράγοντας εκεί της Χαλκιδόνας, της Αναγέννησης Χαλκιδόνας. Τα χαιρετίσματά μας. Λέει, Ζάρκο, είσαι τυπάρα, σε παρακολουθούμε. Ευχαριστώ. Για μένα δεν λέει κουβέντα, δεν πειράζει. Ευχαριστούμε πολύ εκεί τον Βαγγέλη τον Γοράντη. Την αδερφή του, την οικογένειά του όλη που μας παρακολουθεί από το Hotel Φίλιππος, φαντάζομαι, στη Χαλκιδόνα. Και ένας κοινός μας φίλος, ο Φίλιππας ο Τοπαλίδης, λέει καλή εκπομπή αδέρφια. Και ευχαριστούμε πολύ και τον Φίλιππα τον Τοπαλίδη, τον οποίο ευχαριστούμε. Ο γιος του που αγωνίζεται φέτος, στον Αγροτικό Αστέρα, νομίζω. Στον Αγροτικό Αστέρα, μπράβο, πολύ ωραία. Μπορείς να συνεχίσεις λίγο, Στέλιο. Θα κάνω λίγο το βιογραφικό του Αλέξανδρου, όσοι δεν τον γνωρίζουν. Να πω ότι ο Αλέξανδρος ο Διαμαντόπουλος γεννήθηκε στα Διαμαντά Θεσσαλονίκη το 1983. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώμου της Σχολής Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών στις Ευρωπαϊκές Πολιτικές Νεολαίας του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, Οικονομικών και Κοινωνικών Επιστημόνων. Είναι απόφοιτος του ΤΕΗ Δυτικής Μακεδονίας στο τμήμα Γεωπονίας. Από το 2013 εργάζεται στην επαγγελματική κατάρτιση ενηλίκων ως διευθυντικός στέλεχος και ως σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού σε δύο από τα μεγαλύτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα του κλάδου. Το 2014 συμμετείχε στις περιφερειακές εκλογές Κεντρικής Μακεδονίας και κατατάχθηκε πρώτο σε σειρά προτίμηση του ψηφοδέλτια του συμμετέχω. Διετέλεσε πρόεδρος των σπουδαστών στο ΤΕΗ Φλόρινας. Ήταν και ιδρυτικό, μάλιστα, μέλος του πρώτου Δημοτικού Συμβουλίου Νέων του Δήμου Δέλτα και της ΜΚΟ Young Net Ελλάς. Είναι παντρεμένος με την Έλενα και έχει δύο παιδιά. Και να πούμε τέλος ότι το 2010 ο Αλέξανδρος Διαμαντόπουλος εξελέγει ο νεότερος περιφερειακός σύμβουλος σε όλη τη χώρα, Γιάννη. Και αυτή ήταν μια πολύ σημαντική διάκριση, συν όλα αυτά που έχει σπουδάσει και τον έχουν κάνει στην κοινωνία ένα άτομο το οποίο είναι πολύ αξιοπρόσεκτο. Αυτά τα ολίγα για τον Αλέξανδρο, θα τα πούμε και στη συνέχεια. Πολύ ωραία. Πιστεύω ότι παρουσιάσαμε πλήρως το σημερινό μας καλεσμένο. Όπως είπαμε, ένας νέος άνθρωπος της πολιτικής, του αθλητισμού, των γραμμάτων και γενικά χαιρόμαστε και εμείς σαν εκπομπή εδώ να έχουμε επαφή. Έτσι. Να καλούμε στο στούντιο εδώ ζωντανά τέτοιους νέους ανθρώπους οι οποίοι είναι και το μέλλον της πατρίδος μας, έτσι κακά τα ψέματα. Αυτό ακριβώς. Να ξεκινήσουμε τώρα, παιδιά, λίγο από την Αλφα Εθνική, να δούμε τα αποτελέσματα, τη βαθμολογία και την επόμενη αγωνιστική, αν είναι έτοιμος εκεί ο σκηνοθέτης μας, ο φίλος μας ο Πέτρος. Να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα αποτελέσματα, κυρίες και κύριοι. Της 10ης αγωνιστικής θα δούμε. Λάρισα Λαμία 0-3, ένα αποτέλεσμα που προκάλεσε μεγάλη έκπληξη. Παναθηναϊκός ΑΕΚ 3-2, αυτό και αν προκάλεσε επίσης το παιχνίδι έκπληξη. Η ΑΕΚ προηγούνταν 0-2. Ο Παναθηναϊκός στο δεύτερο ημίχρονο το γύρισε στο 3-2, ένα συγκλονιστικό παιχνίδι. Ξαφνικά, Στέλιο και Αλέξανδρε, γίναμε Αγγλία, βλέπω, έτσι. Τρομερά αποτελέσματα. Τρομερά αποτελέσματα. Τώρα δεν ξέρω, γίναμε Αγγλία, συμβαίνει κάτι άλλο, αυτό δεν το γνωρίζουμε εμείς. Το πρωτάθλημά μας έχει τέτοιες ανατροπές φέτος. Μακάρι, να μην το 3-2 παίζει πολύ. Πολύ ωραία. Καταλαβαίνει ο Στέλιος τι εννοώ. Ολυμπιακός Ατρόμητος 2-0, εύκολα Ολυμπιακός. Με ένα δίλεπτο εκεί πήρε το τρίποντο με τον Ατρόμητο. Ξάνθη Πανιώνιος και εδώ γίναμε Αγγλία, Στέλιο. Ο Πανιώνιος τελευταίος, Ξάνθη πολύ καλή πορεία. Κέρδισε. Προηγήθηκε κιόλας 1-0 και το γύρισε ο Πανιώνιος 1-2. Ξαφνικά δεν θα λέμε Super League, θα λέμε πρωτάθλημα Αγγλίας, Στέλιο. Άρης Αστέρας Τρίπολης. Ο Πανιώνιος προηγήθηκε, ισοφάλισε Ξάνθη και έγινε 1-2. Ωραία, πολύ ωραία. Άρης Αστέρας Τρίπολης 2-1, στο και δύσκολο Άρης επικράτησε το Αστέρα Τρίπολης με 2-1. Όφι ΠΑΟΚ το ίδιο και εδώ 0-1. Δύσκολη νίκη του ΠΑΟΚ, αν και έχασε αρκετές ευκαιρίες, δεν απειλήθηκε σε γενικές γραμμές. Και τελευταίο παιχνίδι, Βόλος Πανετολικός 3-2. Και εδώ ένα χορταστικό παιχνίδι με πολλά γκολ και μια χορταστική αγωνιστική. Να πάμε τώρα να δούμε μετά από 10 αγώνες ποια είναι η βαθμολογία του ελληνικού πρωταθλήματος. Στέλιο. Να πούμε ότι στην πρώτη θέση είναι ο Ολυμπιακός με 26 βαθμούς, στη δεύτερη θέση είναι ο ΠΑΟΚ με 24, στην τρίτη είναι η ΑΕΚ με 17, στην τέταρτη και στην πέμπτη θέση είναι ο Όφη και η Ξάνθη με 16 πόντους,
Στην 6η και 7η είναι η Λάρισα με τον Άρη είναι από 15 βαθμούς. Στην 8η είναι ο Παναθηναϊκός και ο Βόλος με 12. Στην 10η είναι ο Ατρόμητος με 11. Στην 11η είναι ο Αστέρας Τρίπολης μαζί με τη Λαμία που έκανε μια πολύ σημαντική νίκη μέσα στη Λάρισα με 10 βαθμούς. Στην πρώτη τελευταία θέση είναι ο Πανετολικός με 3 βαθμούς. Και στην τελευταία θέση μετά το μείον 6 έχει φτάσει να είναι και στο συν 2 ο Πανιώνιος. Και δείχνει σημάδια βελτίωση. Αυτή ήταν η μαθήμα. Πολύ ωραία. Να δούμε και την επόμενη αγωνιστική, η οποία επόμενη αγωνιστική, Στέλιο, είναι το Σάββατο, το μεθεπόμενο Σάββατο, 23 Νοεμβρίου και περιλαμβάνει τα εξής παιχνίδια. 7.30 ώρα Πανιώνιος Ολυμπιακός και 8 η ώρα Λαμία Ξάνθη. Τη μεθεπόμενη Κυριακή, 24 Νοεμβρίου, έχουμε τα εξής παιχνίδια. Στις 5 Ατρόμητος Όφη, 5 και 4 Αστέρας Τρίπολης Βόλος, στις 6 ΠΑΟΚ Λάρισα, στις 7.30 ΑΕΚ Άρης και την ίδια ώρα, 7.30 ώρα πάλι, Πανετολικός Παναθηναϊκός. Τη Δευτέρα δεν έχει παιχνίδια, παιδιά. Έχουμε μόνο το μεθεπόμενο Σάββατο και Κυριακή. Αυτό το Σαββατοκύριακο δεν έχουμε ελληνικό πρωτάθλημα λόγω των υποχρεώσεων της εθνικής ομάδος. Να περάσουμε, Αλέξανδρε, ένα γενικό σχόλιο για το ελληνικό πρωτάθλημα και για τις ομάδες εδώ της Θεσσαλονίκης, τον ΠΑΟΚ και τον Άρη. Τι προοπτικές έχουν, διαφορετικούς στόχους φυσικά ο καθένας, άλλους στόχους ο ΠΑΟΚ, άλλους ο Άρης. Ναι, καταρχήν είναι πάρα πολύ ευχάριστο το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια και οι ομάδες από τη Θεσσαλονίκη αλλά και από την επαρχία έχουν δυναμώσει και βλέπουμε ότι αυτό αποτυπώνεται και στο βαθμολογικό πίνακα τα τελευταία χρόνια αλλά και επί της ουσίας πλέον στα πρωταθλήματα και στα κύπελλα. Ναι. Ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα που έχει στα τρία τελευταία χρόνια είναι ο κυπελούχος και αυτό είναι φοβερή επιτυχία. Όπως επίσης η περσινή χρονιά τον συνοδεύει με το θαυμάσιο αυτό το double με το αίτητο. Είναι κάτι εξαιρετικό. Ο Άρης ο οποίος πέρασε τα δύσκολα, ανέβηκε στη Super League, έκανε αυτή την άσχημη συγκυρία που βίωσε. Ελπίζουμε τέλος πάντων τώρα τα λάθη του παρελθόντος να μην ξαναυπάρξουν. Βλέπουμε τον Άρη ότι πατάει καλά. Φέτος ήταν στις θέσεις που τον οδήγησαν να παίξει έστω στα προκριματικά για να παίξει η Ευρώπη. Φέτος παίζει καλό ποδόσφαιρο κατά διαστήματα, παίρνει αποτελέσματα, δυναμώνει, θα ανέβει πιο ψηλά στη βαθμολογία. Αυτό είναι ευχάριστο για τη Θεσσαλονίκη. Ευχάριστο γενικά είναι και το γεγονός ότι η Ξάνθη φέτος στέκεται πολύ καλά, μέχρι τώρα τουλάχιστον, αν εξαιρέσεις δηλαδή τα δύο τελευταία παιχνίδια ή μάλλον το τελευταίο παιχνίδι με τον Πανιώνιο αλλά και το μάτι του Κυπέλου με τον Απόλλων Λάρισας. Πολύ σωστά. Η Ξάνθη η οποία στέκεται καλά. Η Λάρισα που είναι μια ευχάριστη έκπληξη, δηλαδή ο Βόλος βεβαίως. Το πρωτάθλημα έχει suspense, δεν είναι μονότονο. Τελείωσε, είναι δυνατό, ναι. Φαίνεται τουλάχιστον να έχει μπει στο περιθώριο αυτή η κυριαρχία των ομάδων της Αθήνας και έτσι γίνεται πιο συναρπαστικό. Τώρα, μακάρι εμείς από τη Θεσσαλονίκη, είμαστε από τη Βόρεια Ελλάδα, είμαστε, μακάρι τα ενία να είναι εδώ, μακάρι οι ομάδες να είναι ισχυρές, να βγαίνουν παίκτες από αυτές τις ομάδες, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Να λειτουργούν. Είναι εθνική ομάδα, Αλέξανδρε, έτσι, να δίνουμε παίκτες. Ναι, εγώ λέω. Κατ' επέκταση και αυτό που λες, Τέλειο. Ναι. Ξεκινώντας από τα φυτώρια, να βγάζουμε παίκτες Ελληνόπουλα, δικά μας παιδιά, τα οποία παίζουν στις ομάδες τις τοπικές. Υψηλού επίπεδου και γιατί όχι και στην Εθνική Ελλάδα. Τέτοιος είναι ο Πέλκας, τέτοιος είναι ο Γιαννούλης, τέτοιος είναι ο Λιμνιός. Βέβαια, υπάρχουν τέτοια παραδείγματα. Φετβατζίδης, ο Νάρη. Φαντάζομαι, Αλέξανδρε, εσύ θα ήθελες επιθυμία σου να πάρει το πρωτάθλημα ο Άρης, αφού ο αδερφός σου αγωνίζεται στην ομάδα αυτή, έτσι. Κοιτάξτε, εδώ πέρα τώρα η αλήθεια είναι ότι μπλέκουν τα συναισθήματά μας. Συνέστημα από τη μία, συνέστημα και από την άλλη. Εδώ έχουμε αποκαλύψεις. Πραγματικά θα ήθελα ο αδερφός μου να είναι υγιής πρώτα απ' όλα, γιατί ξέρετε ότι πέρασε μια περιπέτεια με τη μέση του, είχε ένα τραυματισμό και αυτό το έπαθε από το περίσσιο θάρρος και πάθος που έδειξε μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Να είναι υγιής, να μπορεί να παίζει καλά και να παίρνει και τα αποτελέσματα που θέλει. Ασφαλώς κοντά σε αυτόν και η ομάδα του να πάρει το καλύτερο δυνατό. Από εκεί και πέρα όμως συνέστημα είναι και η ομάδα που αγαπάμε από μικρά παιδιά. Πρέπει να το λέμε και αυτό, δεν είναι... Η ομάδα του ΠΑΟΚ. Η ομάδα του ΠΑΟΚ. Μακάρι οι ομάδες μας να παίζουν ωραίο ποδόσφαιρο, να χορταίνουν οι φύλαθλοι. Άλλωστε εμείς τι λέμε, οι ομάδες που υποστηρίζουμε δεν τις υποστηρίζουμε επειδή γίναμε από πρωταθλήματα και τρόπαια. Γίναμε για πάθος, από το πάθος και την αγάπη για το ποδόσφαιρο και από την καθαρότητα
που υπέδειξαν οι ομάδες μας όλα αυτά τα χρόνια. Άρα αυτό θέλουμε. Τις ομάδες μας να παίζουν καλό ποδόσφαιρο και ας μην το παίρνουν το πρωτάθλημα και ας μην κερδίζουν. Καλό και καθαρό ποδόσφαιρο. Έντιμο. Και να κλείσουμε με την Super League 1. Ένα σχόλιο για τον Ηρακλή. Γιατί για μας, Στέλιο, ο Ηρακλής πάντα θα παραμένει ομάδα Super League 1. Έτσι, σωστό. Πολύ σωστά το βάζεις. Θα ήθελα το σχόλιο σου για την κατάσταση την οποία... Πολύ σωστά το βάζεις το θέμα. Έτσι το δάσκαλε, όπως βλέπεις ο Αλέξης, πέρα ότι είναι ένα σημαντικό πολιτικό πρόσωπο, βλέπεις ότι γνωρίζει και άριστα τελικά και τον αθλητισμό. Το διαπιστώνεις. Καλύτερα από εμάς το γνωρίζει, αυτό βλέπω. Εντάξει, μην τα παραλέτε, είμαι λάτρης, μ' αρέσει, μπράβο σου. Ο Ηρακλής βεβαίως, μεγάλο κεφάλαιο. Είναι κρίμα και άδικο αυτό που συμβαίνει στον Ηρακλή. Άδικη η πτώση του, θα έλεγα, τα προηγούμενα χρόνια. Έτσι. Όμως παρά τα αυτά, η ομάδα ταλαιπωρείται με πάρα πολύ σοβαρά οικονομικά προβλήματα πλέον. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αδειάσαν από ψυχή και οι παράγοντες αλλά και οι άνθρωποι που ήταν κοντά στον Ηρακλή γενικότερα. Με αποτέλεσμα ο Ηρακλής τώρα να βρίσκεται στη χειρότερη του φάση όλης της ιστορίας του. Πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι του και η πολιτεία, αν μπορεί με κάποιο τρόπο, να διορθώσει αυτό το λάθος, αυτή την αδικία που έγινε σε βάρος του Ηρακλή και ο Ηρακλής να πετύχει το καλύτερο δυνατό και να γυρίσει εκεί που του αρμόζει να είναι, στα κορυφαία δηλαδή ποδοσφαιρικά σαλόνια της ελληνικής κατηγορίας. Πριν πάμε παρακάτω, παιδιά, στη Football League 2, κάποια μηνύματα εδώ οφείλω να τα διαβάσω από κάποιους φίλους και μη που μας παρακολουθούν. Ο Φώτης Ομπινόπουλος. Καλησπέρα Γιάννη, λέει, και Στέλιο, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ξεχωριστή καλησπέρα, λέει ο κύριος Μπινόπουλος, ο Φώτης, τον κύριο Διαμαντόπουλο, είναι ένα εξαιρετικό παιδί με πολύ όρεξη για δουλειά. Τον ξέρεις τον Φώτη τον Μπινόπουλο? Γεια σου Φώτη, σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Έχει εταιρεία security, αν γνωρίζω καλά, έτσι. Ναι. Πολύ ωραία. Βλέπεις, ξεχωριστή καλησπέρα στον κύριο Διαμαντόπουλο. Επίσης, Στέλιο, μια παρέα εκεί στη Χαλκιδόνα μας παρακολουθούν. Και εσένα σου στέλνουν όλοι χαιρετίσματα, εμένα όλοι εκτός από έναν. Να πω λίγο την παρέα, είναι ο Βαγγέλης ο Γοράντης, είναι ο Παύλος ο Αγγελίδης, είναι ο Δημήτρης ο Αγγελίδης και είναι ο Γιώργος ο Μανίκος. Όλοι αυτοί σου στέλνουν χαιρετίσματα, λέει. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εμένα μου στείλανε, τους ευχαριστώ. Απλά μου έστειλε ο κύριος Αγγελίδης. Ποια ομάδα υποστήριζε στην Κυριακή, θέλουμε να μας πει, στη Χαλκιδόνα ή τα Κουφάλια, στο αυτό το τοπικό ντέρμπι, το ωραίο παιχνίδι? Επειδή παρακολούθησα πιο μπροστά ένα παιχνίδι γάμα κατηγορίας Δόξα Δέντρου ΠΑΟΚ Πολύχνης, το πρώτο ημίχρονο ήμουν Δόξα Δέντρου και το δεύτερο ήμουν ΠΑΟΚ Πολύχνης, γιατί ο ΠΑΟΚ Πολύχνης είναι ο αγαπητός μας πρόεδρος που μας παίρνει κάθε εκπομπή και μας λέει τον πόνο του. Πάλι απάντηση με τρίπλα. Μα δεν μας απάντησε. Και θα ήθελα να την ακούσω την απάντηση. Γιατί εγώ είμαι μισός κουφαλιώτης. Κατάγομαι. Η μητέρα μου είναι τα κουφάλια. Οπότε τον πάω κουφαλιών, τον έχω στην καρδιά μου. Ξεκάθαρα λοιπόν, ήμουν αναγέννηση κουφαλιών. Πιστεύω να καταλάβω. Πολύ καλό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε κυρίες και κύριοι την εκπομπή μας. Θα πάμε στη Super League 2 τώρα. Να δούμε και εδώ τα αποτελέσματα, τη βαθμολογία και την επόμενη αγωνιστική. Τέταρτη αγωνιστική, κυρίες και κύριοι, εδώ έχουμε τα εξής αποτελέσματα: Εργοτέλης Κέρκυρα 2-1, Καραϊσκάκης Άρτας Λεβαδιακός 1-1, πολλές ισοπαλίες βλέπουμε εδώ, Απόλλων Λάρισας Παναχαϊκή 1-1, Απόλλων Σμύρνης Δόξα Δράμας 1-1, Απόλλων Πόντου Πλατανιάς 0-2 και Χανιά Πας Γιάννενα 0-1. Μία νίκη από ό,τι βλέπουμε εδώ των γηπεδούχων, δύο διπλά και τρεις ισοπαλίες. Κυριάρχησαν οι ισοπαλίες στην τέταρτη αγωνιστική της Super League 2. Αν είμαστε έτοιμοι να δούμε λίγο και την βαθμολογία. Ναι. Στέλιο. Στην πρώτη θέση είναι ο Απόλλων Σμύρνης με 10 μαζί με τον Πλατανιά με 10. Στην τρίτη θέση είναι η Παναχαϊκή μαζί με τον Μπας Γιάννηνα με 8. Στην πέμπτη θέση είναι η Καραϊσκάκης Άρτας με 7. Στην έκτη η Δόξα Δράμας με 5, όπως και ο Απόλλων Άρης με 5. Στην όγδοη θέση ΠΑΕ Χανιά με 4, Λεβαδιακός με 4 και Εργοτέλης με 4. Και στην 11η και 12η θέση με μείον 3 ο Απόλλων Κασιόπης, Κέρκυρας και ο Απόλλων Πόντου με μείον 6. Να δούμε και την επόμενη αγωνιστική. Το παιχνίδι Δόξα Δράμας Παναχαϊκή θα διεξαχθεί την Παρασκευή 15 Νοεμβρίου στις 5.30, θα το δείξει η ERT Sports. Μετά πάμε Κυριακή στις 3 παρατέταρτο, Πλατανιάς Απόλλων Σμύρνης, Λεβαδιακός Απόλλων Λάρισας στις 3, Εργοτέλης Καραϊσκάκης, το παιχνίδι και αυτό στις 3, Κέρκυρα Χανιά στις 3 και κλείνουμε με το πρόγραμμα με τον αγώνα Πας Γιάννηνα Απόλλων Πόντου τη Δευτέρα 18 Νοεμβρίου στις 5. Το παιχνίδι θα μεταδοθεί απευθείας από την ERT Sports.
Αυτά και με την επόμενη αγωνιστική, Παρασκευή, Κυριακή και Δευτέρα τα παιχνίδια όπως είπαμε. Στέλιο, εδώ ένα μήνυμα λέει, κάνε μια αφιέρωση για τον Ζωζέ. Ποιος είναι ο Ζωζέ? Είναι ο Γιώργος ο Μανίκος. Πολύ ωραία, μπορείς να τον κάνεις μια αφιέρωση παρακαλώ? Αφιέρωση να του πω ότι είναι φίλος μου, του στέλνω τους θερμούς χαιρετισμούς μου, ξέρω ότι μας βλέπει. Και αυτά, τα φιλιά μας και ευχαριστούμε που μας παρακολουθεί. Μάλι, όχι τα φιλιά μας, τα φιλιά σου θα λες. Λοιπόν, Αλέξανδρε, θα ήθελα, σε παρακαλώ πολύ, ένα σχόλιο για τις ομάδες εδώ της Βόρειας Ελλάδος που συμμετέχουν στη Super League 2. Η Δόξα Δράμας που είναι με 5 βαθμούς στη μέση του βαθμολογικού πίνακα και ο Απόλλων Πόντου Καλαμαριάς, μια πολύ ιστορική ομάδα, η οποία οδεύει, όχι μείον 6. Έχει μείον, αλλά δεν έχει πάρει ούτε ισοπαλία στο πρωτάθλημα. Τίποτα. 0-11, στα 5 παιχνίδια έχει βάλει 0 τέρματα και έχει δεχτεί 11. Το πρωτάθλημα, το πρωτάθλημα της Super League 2, της παραδοσιακής Β' Εθνικής που λέμε, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ συναρπαστικό. Και το λέω αυτό γιατί καμιά ομάδα δεν ξεφεύγει ιδιαιτέρως στον βαθμολογικό πίνακα και μπορεί μέσα στις αγωνιστικές, στα παιχνίδια, να δεις τα πάντα. Να δεις οποιαδήποτε ομάδα να κερδίζει την πρώτη, την τελευταία δηλαδή να κερδίζει την πρώτη, να δεις ανατροπή, βλέπεις χαμηλά σκορ, είναι σκληρό πρωτάθλημα, με σκληρά μαρκαρίσματα, εμένα με συναρπάζει. Και επειδή τα τελευταία χρόνια το παρακολουθώ ανελιπώς, μου αρέσει πάρα πάρα πολύ. Τώρα, εδώ είναι το ακριβώς αντίθετο για τις ομάδες της πόλης μας από ό,τι ήταν στην πρώτη εθνική κατηγορία, στη Super League 1. Γιατί οι ομάδες μας δυστυχώς δεν αποδίδουν τα αναμενόμενα. Η Δόξα Δράμας, η οποία είχε τον Μπύρο που μπήκε με πολύ όρεξη τα δύο προηγούμενα χρόνια, δαπάνησε πολλά χρήματα, έκανε μεταγραφές ακριβές. Υπήρχαν προσδοκίες οι οποίες όμως δεν κατάφεραν να του δώσουν την πολυπόθετη άνοδο στη Super League 1. Φέτος τη βλέπουμε ότι έχει αλλάξει φιλοσοφία, έχει πολλούς ξένους παίκτες. Είναι ένα στοίχημα η φετινή χρονιά για τη Δόξα, για την ιστορική Δόξα Δράμας. Ενώ από την άλλη, ο Απόλλων Πόντου, ο Απόλλων Καλαμαριάς, έχει μεγάλη δυσκολία. Δύσκολα θα καταφέρει ό,τι μπορεί, το καλύτερο που μπορεί να καταφέρει, να σωθεί δηλαδή. Ας ελπίσουμε ότι θα έχει την τύχη με το μέρος του, θα πάρει καλά αποτελέσματα. Το χρειαζόμαστε τον Απόλλων να είναι ψηλά, τον θέλουμε στην Super League 2 και γιατί όχι και με το καλό και αυτός να πάει εκεί που ήταν άλλοτε. Δεν το λέω για να ευλογώ τα γένια μου, επειδή είναι ομάδες από την πόλη μας, ομάδες που ενδεχόμενα να έχουμε, ας πούμε, και ένα συναισθηματικό δέσιμο με αυτές. Είναι ομάδες μεγάλες, είναι ομάδες που πρωταγωνίστησαν στη Super League, στην Α Εθνική τότε, και θεωρώ ότι λείπουν από το πρωτάθλημα. Όχι ότι αυτές που υπάρχουν τώρα, δηλαδή για παράδειγμα Πανετολικός. Είναι μια καλή ομάδα, σκληροτράχυλη ομάδα. Είναι τα τελευταία χρόνια τα καταφέρνει. Ναι, ο Αστέρας Τρίπολης. Ομάδα σκληροτράχυλη που πρωταγωνίστησε, έπαιξε και Ευρώπη. Ομάδες όμως, χωρίς τη βαριά ιστορία ή το μέγεθος της φανέλας που έχουν άλλες, όπως ο Απόλλων Καλαμαριάς και η Δόξα Δράμας. Παρά τα αυτά, και πάλι και εδώ, το καλύτερο δυνατό για τις ομάδες. Τώρα στην Super League 2, ευχάριστη έκπληξη για μένα είναι ο Πλατανιάς μέχρι τώρα. Ο οποίος είναι στην πρώτη θέση της βαθμολογίας μαζί με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Έναν Απόλλωνα Σμύρνης, ένα σωματείο υγιή, το οποίο έχει την οικονομική αυτάρκεια, έχει την ηρεμία, έχει την αρμονία. Θα πρωταγωνιστήσει και φέτος από ό,τι φαίνεται για την άνοδό του στην Super League 1. Ο Πλατανιάς η ευχάριστη έκπληξη. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Να πούμε ότι βομβαρδισμός μηνυμάτων, Γιάννη, και ένας πολιτικός αντίπαλος του Αλέξανδρου, αυτό βέβαια δείχνει και το ήθος του και την αξία του. Ένας κύριος Δημήτρης Κοπαράνης μου στέλνει, μιλάμε για έναν μορφωμένο άνθρωπο με όραμα, είναι η χαρά μου που τον γνώρισα και πλέον μπορώ να πω ότι ανήκει στους φίλους μου, αν και ανήκαμε σε διαφορετικούς πολιτικούς χώρους, οι ιδέες του μπορούν να ενώσουν όλους τους χώρους. Και μην ξεχνάμε ότι είναι υπαοξής, να τα λέμε και αυτά. Σε μένα αναφέρεται, Στέλιο, το μήνυμα. Στον Αλέξανδρο. Αλέξανδρο. Είσαι αναγέννηση, με συγχωρείς δάσκαλα, μην τα μπερδεύουμε. Μην τα μπερδεύουμε. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πολύ. Δεν είμαστε από αντίπαλους πολιτικούς χώρους. Στην τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι, αυτό που μετράει είναι τα πρόσωπα που μπορούν να ενωθούν και να φέρουν αποτελέσματα απτά και όχι στα λόγια για τον τόπο τους. Ένα τόπο που τον υπηρετούν γιατί τον αγαπούν, ή τουλάχιστον έτσι πρέπει να είναι, γιατί ζουν σε αυτόν τον τόπο και θέλουν πραγματικά να τον δουν να πηγαίνει ένα βήμα παραπέρα. Ο Δημήτρης είναι καλό παιδί, είναι φίλος, ασχολήθηκε και με τον ΠΑΟΚ Μαλγάρων Κιμήνων.
Είναι από τα παιδιά που έχουν ενδιαφέρον για το ποδόσφαιρο. Τον ευχαριστώ πολύ για τα καλά του λόγια. Ανήκατε όμως σε πολιτικές, σε αντίθετες πολιτικές, σε πολιτικούς συνδυασμούς από ό,τι κατάλαβα. Τα κόμματα στη χώρα, Γιάννη, υπήρξαν. Υπήρξαν και διαδραμάτισαν έναν πολύ σπουδαίο και σοβαρό λόγο. Όμως θεωρώ ότι στη σύγχρονη εποχή και με τον τρόπο που αντιλαμβάνεται πλέον ένας νέος την πολιτική και τους πολιτικούς, είναι κάτι το οποίο μπαίνει στο περιθώριο για μένα. Δηλαδή να σας πω ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μεταγραφές στο στίβο της πολιτικής με όρους ποδοσφαιρικούς. Απίστευτο. Άρα λοιπόν, όταν, το κόμμα, όταν ένα κόμμα δεν εξυπηρετεί και δεν εκπροσωπεί ιδεολογήματα, ποιος είναι ο λόγος ύπαρξής του? Ναι. Αν δεν υπάρχουν ιδεολογήματα. Άρα λοιπόν, για μένα ασφαλώς και τα κρατώ, ασφαλώς και τα έχω, ασφαλώς και τα πιστεύω και με διακατέχουν ως άνθρωπο στον τρόπο που λειτουργώ στην κοινωνία, αλλά στην τοπική αυτοδιοίκηση αυτά δεν χωρούν. Ο Δημήτρης το ξέρει και όχι μόνο ο Δημήτρης. Όποιος σέβεται τον εαυτό του και τον τόπο του, τα παραμερίζει και προχωράει δυναμικά, σκύβοντας τα προβλήματα του τόπου. Δεν μπορώ να μην αναφέρω, παιδιά, εδώ γίνεται χαμός στα μηνύματα και δεν παραμένω. Ο Φώτης Ομπινόπουλος λέει: παρακολουθήστε τον κύριο Διαμαντόπουλο, γιατί είναι γνώση σε πολλά θέματα. Λέει: να ξέρεις, δάσκαλε, είναι ο επόμενος δήμαρχος. Πολλοί ποδοσφαιριστές μας παρακολουθούν, Στέλιο. Ο Βασίλης ο Ταρταμπούκας πρέπει να αγωνίζεται στη Χαλκιδόνα ο συγκεκριμένος. Πάρα πολύ. Ναι. Ένας πρώην παίκτης, ναι, συγγνώμη, ένας Πέτρος Τέσιος, και αυτός μας παρακολουθεί. Τους χαιρετισμούς. Και ο Άγγελος ο Παντινίδης, ο γιος του πρώην Προέδρου της Αναγέννησης Χαλκιδόνας. Συγχαρητήρια όλοι αυτοί, λέει, για την εκπομπή σας και σας παρακολουθούμε. Παιδιά, γίνεται εδώ ένας χαμός, δεν προλαβαίνουμε να διαβάζουμε τα μηνύματα. Ένας Γιώργος Δήμας, συγγνώμη, καλησπέρα από τα Μάλγαρα. Αλέξανδρε, συνέχισε, λέει, να μας δείξεις το δρόμο με τα φόντα σου και τις γνώσεις σου. Όλη η ομάδα σήμερα είστε απόλαυση. Η δάσκαλε το λέει φυσικά για σένα πρώτα, ότι είσαι απόλαυση. Γεια σου, Γιώργο Μαχητή. Ένας Νίκος Παπαδόπουλος, το ίδιο για τον Αλέξανδρο. Μπράβο σου, Αλέξη, συνέχισε έτσι. Έχουμε και τηλεφωνική παρέμβαση, γίνεται χαμός. Ναι, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, σας ακούμε, είστε ο... Είμαι από... από Χαλάστρα. Ο κύριος... Γιάννης από Χαλάστρα. Ο κύριος Γιάννης, έτσι. Ναι. Πολύ ωραία. Ο κύριο Αλέξη, ήθελα να συγχαρώ που παρευρέθηκε στην εκπομπή σας. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, κύριε Γιάννη. Γιάννη, ευχαριστώ. Και να σχολιάσετε και για τον μεγάλο μας καμπανιακό. Φυσικά. Στην ώρα των ερασιτεχνικών στην Εψημή Μακεδονία θα σχολιάσουμε και για τον μεγάλο καμπανιακό και τον Ολυμπιακό εκεί μήνα. Μην τον αφήσουμε και αυτόν παραπονεμένο, κύριε Γιάννη. Έτσι, έτσι ακριβώς. Έτσι, ευχαριστώ πολύ. Και για τον Ιωνικό και τη Σίδο, έτσι, να μην μείνουν και αυτοί παραπονούμενοι. Όχι, όχι. Πολύ ευχαριστούμε, κύριε Γιάννη, να είστε καλά για την αγάπη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιάννη, να είστε καλά. Όπως βλέπεις, Αλέξανδρε, όλα τα εύσημα τα έχεις πάρει εσύ. Εμείς είμαστε κομπάρες εδώ με το Στέλιο. Φυσικά. Άλλωστε, εμείς την εκπομπή, Αλέξανδρε, την κάνουμε για τους καλεσμένους και τους θεατές. Αυτό ήθελα να σας πω εδώ και τόση ώρα. Είναι πραγματικά η ατμόσφαιρα πάρα πολύ ωραία και το γεγονός ότι παρεμβαίνει ο κόσμος με αυτόν τον τρόπο κάνει τόσο φιλικό όλο το κλίμα, αλλά και τόσο ενδιαφέρον, δηλαδή, τον διάλογο. Είναι ωραίο, μου αρέσει πολύ. Πολύ ωραία. Εν την πάρα το χρόνο θα ξαναρθείτε, κύριε Διαμαντόπουλε, έτσι. Με χαρά. Σας καλέσουμε εδώ γιατί βλέπουμε έχετε και άποψη. Να πάμε λίγο τώρα να προχωρήσουμε να δούμε τα αποτελέσματα της Football League, κυρίες και κύριοι. Αλέξανδρε, θα μας κάνεις και ένα σχόλιο και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε στα αποτελέσματα. 7η αγωνιστική, Εγάλεο Ιωνικός Νικαίας 1-2, Διαγόρας Νίκη Βόλο 1-1, Θεσπρωτός Ένωση Ασπροπύργου 1-0, Ιεράπετρα Καβάλα 3-2, φοβερό παιχνίδι εδώ με ανατροπές. Η Τρίγλια Καλαμάτα 1-0, Στέλιο, η πρώην ομάδα σου, η Καλαμάτα, ναι, δεν, ναι, πάει, ναι, πολύ. Έχασε μέσα στην Τρίγλια. Τρίτη συνεχόμενη ήταν και η καρέκλα του κυρίου Βούζα τρίζει, από ό,τι, ναι, μαθαίνουμε. Ολυμπιακός Βόλου Γιάλισος 2-0 και Τρί Καλαβέρια, το ντέρμπι εδώ. Και τα Τρίκαλα είναι η πρώην ομάδα, μου έχω αγωνιστεί και στα Τρίκαλα έχει αγωνιστεί. Πες μας σε ποια ομάδα δεν αγωνίστηκες τελικά. Αγωνίστηκα σε αρκετές, Γιάννη μου, ναι. Πάμε να δούμε μετά από 7 αγωνιστικές τη βαθμολογία, Στέλιο. Να πούμε, Αλέξανδρε και Γιάννη, ότι είναι ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα αντίστοιχο της Β' Εθνικής. Δηλαδή έχει ομάδες που μπορούσαμε να το ονομάσουμε Β' Εθνική για αυτό το πρωτάθλημα. Γιατί είναι με πολύ κόσμο, μεγάλες ομάδες που έχουν αγωνιστεί και η πρώτη Εθνική. Γίνεται ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα, Αλέξανδρε, θα το δούμε, ναι, και συνέχεια. Ας περάσουμε στη βαθμολογία λοιπόν. Στην πρώτη θέση, ευχάριστη έκπληξη, είναι η νεοφώτιση ομάδα της Όφη Ιεράπετρας με 14 βαθμούς. Βλέπουμε ότι και πάλι πρωταγωνιστεί στη Football League.
Στη δεύτερη θέση είναι ο Ιωνικός με τα Τρίκαλα με 13 βαθμούς. Στη τέταρτη θέση είναι ο Ολυμπιακός Βόλου με 12. Στην πέμπτη είναι η Καβάλα και η Βέρεια με 11. Στην έβδομη θέση ο Διαγόρας με 10, όπως και η Καλαμάτα. Στην ένατη θέση το Εγάλαιο με 8. Στη δέκατη θέση Ένωση Οσπροπύργου με 7, όπως και ο Θεσπουργητός με 7. Στη δωδέκατη θέση η Τρίγλια που έκανε μια σημαντική νίκη πήγε στους 6 βαθμούς. Στην πρώτη τελευταία θέση είναι η Νίκη Βόλου με 5 και στην τελευταία θέση η Άλυσος Ρόδου με 5 βαθμούς. Βλέπουμε όμως ότι είναι μικρές οι αποστάσεις βαθμολογικές, οπότε με μία νίκη πάνω, μία κάτω, αλλάζει και η βαθμολογική θέση. Ναι. Πες μας ένα σχόλιο, Αλέξανδρε. Να πάμε λίγο και στην επόμενη αγωνιστική και να μας κάνει ένα σχόλιο ο Αλέξανδρος. Να κλείσουμε και με αυτή την κατηγορία. Έχουμε και λέμε λοιπόν Θεσσαλικό ντέρμπι. Βολιώτικο ντέρμπι, αντιπαλότητα. Μεγάλη αντιπαλότητα. 8η αγωνιστική, νίκη Βόλου, Ολυμπιακός Βόλου. Προβλέπεται να γίνει αίμα κι άμμος αυτό το παιχνίδι. Βέρεια Θεσπρωτός, εδώ πιστεύουν Βέρεια εύκολα ή δύσκολα θα έχει κρατήσει του Θεσπρωτού, τον οποίο κουτσάρει μια μεγάλη δόξα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Άρα μόνο Ρότσα. Ο Ρότσα, ακριβώς. Ένωση Ασπροπύργου Ιεράπετρα, η Άλυσος Τρίγλια, Ιωνικός Νικαίας και αυτή η ιστορική ομάδα Διαγόρας, Καβάλα Καλαμάτα. Τα δύο πάλι κάπως συγκρούνται. Πάει εκτός στην Καβάλα σε δύσκολη έδρα, να δούμε. Και αν ξαναχάσει, χάνει και οριστικά το τρένο της Ανώτου. Και Τρίκαλα Εγάλαιο. Το επόμενο, το δεύτερο παιχνίδι που δίνουν τα Τρίκαλα στην έδρα τους. Αυτή είναι όπως είπαμε και η 8η αγωνιστική. Αλέξανδρε, θα θέλαμε το σχόλιο σου. Έχει κάποιες ομάδες εδώ ιστορικές και κάποιες ομάδες από την Βόρεια Ελλάδα, όπως είναι η Καβάλα, όπως είναι η Βέρεια. Μπορούν αυτές οι ομάδες που βρίσκονται 5η και 6η θέση με 11 βαθμούς. Η διαφορά είναι μια νίκη από την κορυφή να παίξουν πρωταθλητικό ρόλο. Όλα μπορούν ρόλο. Να γίνουν. Όλα μπορούν να γίνουν. Επίσης, ένα πρωτάθλημα ακόμη πιο σκληρό από τη Super League 2. Ακόμη πιο δυναμικό, απαιτητικό σε αυτό το επίπεδο της δύναμης, συναρπαστικό παρά τα αυτά, γιατί και εδώ οι διαφορές είναι πάρα πολύ μικρές, όλα μπορούν να συμβούν, ανατροπές ανά πάσα ώρα και στιγμή. Το παρακολουθώ το πρωτάθλημα και αυτό, έχω δει ανατροπές, χαμηλά σκορ, δύσκολα να δούμε over εδώ πέρα. Χαμηλά σκορ και μεγάλες εναλλαγές στο βαθμολογικό πίνακα. Η Καλαμάτα δηλαδή που ήταν πρώτη, τώρα την είδα να είναι εντέκατη. Εντέκατη. Η Καβάλα ανέβηκε ψηλά, ο Ολυμπιακός Βόλου, τον οποίο συμπαθώ, άσχετα αν είναι Ολυμπιακός, το συμπαθώ, γιατί και εκεί έπαιξε ο αδερφός μου και μάλιστα είχε μια εξαιρετική χρονιά, πήρε το χρυσό παπούτσι, σαν πρώτο σκόρερ, της Β' Εθνικής, έτσι λεγόταν τότε. Οπότε πέρασα και εκεί ωραίες στιγμές στο γήπεδο του Ρεάκ. Είναι μεγάλη ομάδα, λέξε, Ευρωπαϊκή Ολυμπιακή. Μα είναι ομάδες, είναι ομάδες που... με κόσμο, με ιστορία μεγάλη. Που παίξανε στη Super League και που έχουν φανέλα Super League. Πάλι φέρνω το ίδιο παράδειγμα που είπα πρωτήτερα, μην επαναλαμβάνουμε, με τις φανέλες των ομάδων. Έτσι. Θα μπορούσαν κάλλιστα αυτές οι ομάδες φέτος να είναι στην Super League 2 και γιατί όχι να πρωταγωνιστήσουν κιόλας. Είναι στην Football League 1, όλα μπορούμε να τα δούμε εδώ. Και πάλι, εδώ είναι ίσως ακόμη πιο έτσι, ενδιαφέρον το πρωτάθλημα, γιατί έχει και πολλές ομάδες από το κέντρο. Έχει δηλαδή Νίκη Βόλου, η οποία είναι πολύ χαμηλά, την περίμενα πιο ψηλά για να είμαι ειλικρινής. Ολυμπιακό Βόλου, Τρίκαλα, με πολύ σκληρή έδρα, με κόσμο να υποστηρίζει την ομάδα. Τα Τρίκαλα θεωρώ ότι θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό το πρωτάθλημα. Θα έχουν καλύτερη συγκομιδή αργότερα. Η Καλαμάτα θα ανέβει, τον Ολυμπιακό Βόλου που είπαμε πρωτήτερα, ωραίο πρωτάθλημα. Το καλύτερο και για τις ομάδες μας, για την Καβάλα. Η Καβάλα μπορεί να έχει προοπτικές. Η Βέρεια που την είχα αδικημένη, την βλέπω ότι, και νομίζω ότι ξεκίνησε με ένα-δυο στραβά αποτελέσματα, νομίζω ότι έχει στην πορεία κάνει βάση, το... Ναι. Το κάνει τον Ντεμαράζ, ανεβαίνει βαθμολογικά, παίζει καλό ποδόσφαιρο, είχε και υψηλό σκορ την προηγούμενη αγωνιστική, μπορεί η Βέρεια να πετύχει πράγματα και έτσι το εύχομαι. Πολύ ωραία. Μπράβο, πολύ ωραία τα λες, Αλέξανδρε. Σωστός. Εμπεριστατωμένα όλα. Να πούμε ότι ο παλέμαχος παίκτης που μας βλέπει από την Καλαμάτα, ο Αντώνης Μαυρέας, παλιό δόξα του ΠΑΟΚ, μας στέλνει και τις Μαύρες Θύελλας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Στέλνει ο ΠΑΟΚΑΡΑ παντού, λέει χαιρετισμού στον Αλέξανδρο, γιατί είναι και ΠΑΟΚτσής ο Αντώνης ο Μαυρέας. Τον ξέρει ο Αλέξανδρος. Γεια σας, Αντώνη. Μας βλέπει από την Καλαμάτα, ναι. Έχουμε και τα χαιρετίσματα. Μας λέγουν από το live streaming, έχουμε χαιρετίσματα τη Ζάκη από τον προπονητή του Πέτρου του Τζούκλη. Προπονητή τη Ζακίνθου, έτσι. Τσιλιβή Ζακίνθου, και αυτό μας στέλνει τα χαιρετίσματα. Ναι. Λέει η τριπλέτα τρομερή, μπράβο στην εκπομπή σας. Γενικά πολλά μηνύματα, μπράβο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Τι να πω τώρα, εγώ τι ήθελα να κάνω κάποια σχόλια, δεν θα σχολιάσω. Μας βλέπουν και κάποιοι φίλοι μας, Στέλιο, οι οποίοι θα τους τοποθετούσα εντός εισαγωγικών. Ονόματα δεν θα πω, αλλά
καταλαβαίνεις πολύ καλά τι φίλοι είναι αυτοί, έτσι. Και θα ήθελα να πω και σε σένα και στον Αλέξανδρο μια συμβουλή, σαν λίγο, όχι συμβουλή, μια παρέννηση σαν λίγο μεγαλύτερος, να προσέχετε με ποιους κάνετε παρέα, παιδιά, και ποιους θεωρείτε φίλους, έτσι. Πρέπει να μας πεις τώρα, τι εννοείς. Πρέπει να μας πεις. Τέλος πάντων. Το μήνυμα το πήρε αυτός που έπρεπε να το πάρει. Μπράβο, πιστεύω να υπάρχει εκεί μέσα στη Γιάφκα που μας παρακολουθούν. αν είμαστε έτοιμοι, Πέτρο, τελειώσαμε και με τη Football League, να πάμε λίγο στη Γάμα Εθνική, να δούμε λίγο τα αποτελέσματα, τη βαθμολογία και την επόμενη αγωνιστική. Μιλάμε πάντα για το δεύτερο όμιλο, κυρίες και κύριοι, δέκατη αγωνιστική. Να δούμε τα αποτελέσματα, όπως είπαμε. Άρης Παλαιοχωρίου, Νέα Καλλικράτεια 0-3 άνευ αγώνος. Αλφα Σίγμα Γενιτσών Ποσειδών Μηχανιώνας, έστω και δύσκολα η αναγέννηση Γενιτσών, επικράτησε με 1-0 της Μηχανιώνας. Αγροτικός Αστέρας Σιρήνα 3-0 χωρίς αγώνα. Αστραπή Μεσοποταμίας Μέγας Αλέξανδρος Τρικάλων Ιμαθίας, εύκολο πέρασμα των φιλοξενωμένων με 0-3. Θερμαϊκός Μακεδονικός 0-0. Λευκή Ισοπαλία στο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Εθίελα Σαρακινώνε Δεσσαϊκός 1-1. Θα δούμε και στιγμιότυπα σε λίγο από το παιχνίδι αυτό. Το ντέρμπι εδώ του Νομού Πέλας, ο Δεσσαϊκός έστω και στο 90 έσωσε το βαθμό. Μέχρι στιγμής η βαθμολογική του θέση είναι απογοητευτική. Δεν δικαιολογεί το μεγάλο όνομα και την τεράστια ιστορία ο σύλλογος αυτός. Μέχρι στιγμής, σε επαναλαμβάνω και πάλι, και ΠΑΣ Φλόρινα Αρμοπός Αριδαίας. Αυτοκρατορικό πέρασμα του Αλμοπού Αριδαίας από τον ΠΑΣ Φλόρινα. Προηγείται στη βαθμολογία καθαρά και είναι το μεγάλο φαβορί κατ' εμέ για την άνοδο. Αν φυσικά οι άνθρωποι της Αριδαίας θέλουν να ανεβούν, έτσι. Στέλιο, πάμε στη βαθμολογία. Ναι, Γιάννη, και εδώ ένα ενδιαφέρον πρωτάθλημα. Πολλές ομάδες της Θεσσαλονίκης και του νομού μας, στη Σαγιανιτσά της Πέλλας. Στην πρώτη θέση κυριαρχεί ο Αλμοπός Αριδαίας, όπως είπες προηγουμένως, με 25 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση ευχάρισε έκπληξη ο πρωταθλήματος με νεανική ομάδα και ρόστερ και μπράβο του στο Θερμαϊκό Στέρεος με 20, όπως και ο Μακεδονικός που αναρριχήθηκε με 20 βαθμούς. Στην τέταρτη θέση βλέπουμε ανεβαίνει σιγά σιγά αναγέννηση Γιαννιτσών που ήταν και το φαβορί. Η Νέα Καλλικράτεια με 16, στην έκτη θέση η Θήλα Σαρακινών με 15, στην έβδομη θέση ο Μέγας Αλέξανδρος Τρικάλων Ιμαθίας με 14, ακολουθούν με 13 πόντους η ΠΑΣ Φλόρινα και ο Αγροτικός Αστέρας, στη δέκατη θέση έμεινε πίσω λίγο ο Ποσειδώνας Μηχανιώνας με 11 βαθμούς, στην εντέκατη θέση η Νίκη Αγκαθιάς με 10, όπως και ο Δεσσαϊκός έχει μείνει αρκετά πίσω, στη 13η θέση η Αστραπή Μεσοποταμίας η ομάδα της Καστοριάς με 7 βαθμούς. Και έχουν αποχωρήσει δυστυχώς το πρωτάθλημα ο ΑΟΣ Ειρήνας με 3 βαθμούς και δεν ξεκίνησε καθόλου στο πρωτάθλημα ο Άρης Παλαιοχωρίου με 0 βαθμούς. Πολύ ωραία. Να πάμε να δούμε και την επόμενη αγωνιστική. Όπως είπαμε, 10η αγωνιστική περιλαμβάνει τα εξής παιχνίδια. Αλφα Σίγμα Γενιτσών ΠΑΣ Φλόρινας. Δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι για τα Γενιτσά στην έδρα τους. Εύκολα ή δύσκολα πιστεύω Στέλιο και Αλέξανδρε θα επικρατήσουν τα Γενιτσά, αλλά για να έχουν στόχους πρωταθλητισμού πρέπει να πάρουν και βαθμούς εκτός έδρας. Μόνο με την έδρα δεν γίνεται δουλειά. Αλμοπός Αριδαίας Θερμαϊκός, εδώ θα λέγαμε ότι είναι το ντέρμπι, το πιο ενδιαφέρον ντέρμπι κορυφής. Αλμοπός Αριδαίας υποδέχεται Θερμαϊκός Θέρμης, δηλαδή πρώτος εναντίον δεύτερο. Αν κερδίσει ο Αλμοπός, σταθεροποιείται στην κορυφή και η Θέρμη κατρακυλά στην τέταρτη θέση, πίσω από το Μακεδονικό και τα Γενιτσά. Ο Μακεδονικός χωρίς αγώνα θα πάρει το τρίποντο από το Παλαιοχώρι και τα Γενιτσά, όπως είπαμε, εύκολα ή δύσκολα θα επικρατήσουν το ΠΑΣ Φλόρινας. Άρα λοιπόν το ντέρμπι που κυριαρχεί είναι Αλμοπός Αριδαίας Θερμαϊκός, την επόμενη αγωνιστική όπως είπαμε, το Σάββατο συγκεκριμένα στις 3 του μηνός. Κυριακή δεν έχει παιχνίδια λόγω Πολυτεχνείου. Να πούμε πως στη 10η αγωνιστική, ξεχάσαμε Στέλιο, δέχτηκε το πρώτο του παθητικό τέρμα ο Αλμοπός Αριδαίας. Ναι. Δηλαδή για 9 αγωνιστικές κρατούσε το 0. Απίστευτο ρεκόρ αυτό του Αλμοπού Αριδαίας για το ρεκόρ Guinness. 9 αγώνες είχε το 0 παθητικό. Στη 10η αγωνιστική δέχτηκε ένα γκολ από την ομάδα της Φλόρινας. Να δούμε τα υπόλοιπα λίγο παιχνίδια, Πέτρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Πέτρο. Να συνεχίσουμε τα υπόλοιπα παιχνίδια. Συνήνα Δεσσαϊκός δεν πειράζει, θα τα πω εγώ. Ναι. 0-3 όπως είπαμε, μάλλον την επόμενη αγωνιστική. Συνήνα Δεσσαϊκός όπως είπαμε, βαθμολογία είδαμε. Ναι, την είδαμε. Την είδαμε, ωραία. Την είπα, πάμε στην επόμενη αγωνιστική. Απλά δεν ξέρουμε πόσοι πέφτουν σε αυτή την κατηγορία, αυτό δεν είναι. Έξι ομάδες πέφτουν. Θα τα πούμε τώρα, Αλέξανδρε, σε λίγο. Γενιτσά Φλόρινα είπαμε για αυτό το παιχνίδι, Αλμοπός Αριδαίας Θερμαϊκός. Τρίκαλα Ιμαθίας, Θήλα Σαρακινών. Εδώ το ντέρμπι νομού Ιμαθίας και νομού Πέλλας, Όμορο Νομών. Καλλικράτεια Αγροτικός Αστέρας, Μηχανιώνα Νίκη Αγκαθιάς.
Και αυτό ενδιαφέρον παιχνίδι, όπως και το Καλλικράτη Αγροτικός Αστέρας. Ο Αγροτικός Αστέρας με δύο τρίποντα τώρα ανέβηκε. Σιρήνα Εδεσαϊκός. Και εδώ, χωρίς αγώνα, ο Εδεσαϊκός θα πάρει το τρίποντο, θα ανέλθει βαθμολογικά. Και ο Μακεδονικός Άρης Παλαιοχωρίου. Και εδώ, ο Μακεδονικός άνευ αγώνα θα πάρει το τρίποντο. Όπως είπαμε, κυριαρχεί το παιχνίδι. Πρώτος εναντίον Δευτέρου, Αλμοπός Αριδέας, Θερμαϊκός Θέρμης. Να δούμε λίγο τώρα, τελειώσαμε και με την βαθμολογία και την επόμενη αγωνιστική. Πέτρο, μπορούμε να δούμε λίγο πώς κέρδισε ο Εδεσαϊκός, μάλλον πώς πήρε ισοπαλία στο 90 ο Εδεσαϊκός από τους Αρακινούς και να επανέλθουμε να πούμε λίγα πράγματα για την κατηγορία αυτή και να κλείσουμε την γάμα εθνική. Αυτά κυρίες και κύριοι, είδαμε πόσο ο Εδεσαϊκός έσωσε έστω και την ίστατη στιγμή τον βαθμό της ισοπαλίας. Αλέξανδρε, θα ήθελα την άποψή σου λίγο για αυτή την κατηγορία, η οποία έχει πολλές ομάδες, όπως είπαμε, Νομό Πέλα, Νομό Ημαθίας, Νομό Θεσσαλονίκης. Καταρχήν να πούμε πως οι δύο τελευταίοι, ή μάλλον
Πέφτουν 6 ομάδες, οι 2 έχουν αποσυρθεί, το Παλαιοχώρι και η Σιρήνα, και από εκεί και πέρα άλλες 4 ομάδες θα ακολουθήσουν στα τοπικά πρωταθλήματα. Θα ήθελα την άποψή σου, έτσι, ποιες ομάδες θεωρείς εσύ ικανές για την άνοδο. Το γνωστό μας Παλαιοχώρι, κατά τα άλλα, από το σύριαλ του καλοκαιριού. Ακριβώς. Που ήταν η αγοράση του πρωταγωνιστούς, έτσι, ναι. Να βγει στην επόμενη κατηγορία, στη Β' Εθνική. Έτσι ακριβώς. Πριν γίνει Football League. Τώρα κοιτάξτε, αυτό το πρωτάθλημα φαίνεται προς το παρόν ο Αλμοπός ως πρώτος να παίρνει ένα κεφάλι, καθώς έχει τους 5 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο Θερμαϊκό. Και το Μακεδονικό. Ενώ είναι μαζί ο Μακεδονικός, αυτό ακριβώς. Επίσης δύο ιστορικές ομάδες, Θερμαϊκός, Μακεδονικός. Εντάξει, ένα πρωτάθλημα τώρα άλλης ταχύτητας, το οποίο διαφέρει. Η ΓΑΜΑ Εθνική είναι λίγο διαφορετική από τα. Δηλαδή είναι κλιμακωτά η Super League, τα άλλα τα δύο Football League, αλλά και Super League 2 μαζί, και αυτό είναι μια τρίτη ταχύτητα. Παιχνίδι δυναμικής, και πάλι εδώ δεν έχει τόσα πολλά φώτα αυτή τη στιγμή αυτό το πρωτάθλημα. Ενδιαφέρον πρωτάθλημα, ομάδες οικίες, όπως παίζει και η ομάδα των Γιαννιτσών, η οποία πριν από λίγα χρόνια ήταν στη Β' Εθνική. Και μάλιστα είχε κάνει και ένα ωραίο ξεκίνημα, θυμάμαι. Βέβαια. Αλέξανδρε, να πάμε λίγο, έχουμε μια τηλεφωνική παρέμβαση. Πριν πάμε στην τηλεφωνική παρέμβαση, ναι, πούμε, ναι. Να ευχαριστήσουμε τον χορηγό μας, έναν από τους χορηγούς, το Ζούκερο στη Χαλκιδόνα, στον δρόμο πάνω του κεντρικού της Χαλκιδόνας, τον Ευθυμόπουλο, τον Δημήτρη, τον ιδιοκτήτη. Μας στέλνει την καλησπέρα μας, Γιάννη και Στέλιο. Συγχαρητήρια, λέει, για την όμορφη εκπομπή σας και φυσικά στον εκλεκτό καλεσμένο σας, ένα χαρισματικό άνθρωπο με σφαιρική άποψη. Να ευχαριστήσουμε και τον Δημήτρη, τον Ευθυμόπουλο και όλους τους χορηγούς μας. Τους ευχαριστούμε. Σήμερα έχουμε πάρει πολλά κολακευτικά σχόλια. Αυτό οφείλεται φυσικά και σε πολύ εσένα, Δημήτρη. Αλέξανδρε. Με στη σημερινή σου παρουσία και στην εγγένεια προσωπικότητά σου. Έτσι, να τα λέμε και αυτά, Αλέξανδρε. Να πάμε τώρα στην τηλεφωνική μας σύνδεση. Έχουμε τον εκλεκτό συνεργάτη εδώ της εκπομπής μας, τον ένα και μοναδικό, τον Πετρακόπουλο των Ερασιτεχνικών, θα λέγαμε. Το Κυρικής και όχι μόνο, τον Σταύρο. Μπράβο. Πετρακόπουλο νούμερο 2. Τον γνωστό και μη εξαιρεταίο Κωνσταντίνο Ίντο. Κωνσταντίνε, καλησπέρα, σε ακούμε. Καλησπέρα, Ιωάννη και Στέλιο. Καλησπέρα. Τα χαιρετήματα και στον καλεσμένο της εκπομπής, Αλέξανδρο Διαμαντόπουλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Μόνο καλά λόγια για την αλήθεια, λέμε, Κωνσταντίνε. Ακριβώς. Και μια και ο Αλέξανδρος Διαμαντόπουλος είναι στο στούντιο, να αναφέρω και κάτι που έχει σχέση με την αγαπημένη μου ομάδα, τον Άρη Θεσσαλονίκης. Ο Δημήτρης Διαμαντόπουλος στην σεζόν της Football League 17-18 σκόραρε το 25% της ετήσιας παραγωγικότητας του Άρη, 16 από τα 65 τέρματα της ομάδος, έχοντας 26 συμμετοχές στο πρωτάθλημα, εκ των οποίων οι 17 90 λεπτές γεμάτες, ενώ και στο κύπελο μέτρησε μία συμμετοχή. Στην περσινή Super League 18-19 είχε ένα γκολ σε 5 συμμετοχές, καμία 90 λεπτή συμμετοχή, ενώ στο κύπελο μόλις σε ένα παιχνίδι, σε μια 45 λεπτή συμμετοχή με τον Αΐτη, το Σπάτο στο Χαριλάου, σημείωσε 2 τέρματα. Η σούμα βγάζει στην διετή αυτή προϋπηρεσία του Δημήτρη, δεν αναφέρομαι στη φετινή χρονιά, ότι έπαιξε 33 επίσημα παιχνίδια με την κίτρινη φανέλα, 31 στην διοργάνωση του πρωταθλήματος, 2 στον θεσμό του κυπέλου, με 19 συνολικά τέρματα, 17 για το πρωτάθλημα και 2 για το κύπελο. Αλέξανδρε, αποκλείεται να ήξερες τα του αδερφού σου με τόσες λεπτομέρειες. Ειδικά αυτό το 25% των τερμάτων του Άρη τη συγκεκριμένη χρονιά δεν το είχα. Όπως επίσης είχα την αίσθηση ότι τα γκολ ήταν 17. Αλλά δεν επιμένω, για να το λέει ο Κωνσταντίνος, προφανώς κάτι θα έχει καλύτερα. Στατιστικό λόγο τον βλέπω. Ο Δημήτρης, όπως είπα πρωτήτερα, είναι ένα παιδί που παίζει με πάθος. Καλός ποδοσφαιριστής, λίγο αδικημένος θα έλεγα. Παίζει με αγάπη, του αρέσει αυτό το οποίο κάνει και το έχει αποδείξει. Ναι, το έχει αποδείξει, δηλαδή, νομίζω, με την παρουσία του στα γήπεδα. Τώρα εγώ δεν θέλω να πω και πολλά για τον αδερφό μου, γιατί θα μου πείτε ότι δεν είμαι αντικειμενικός. Τα λέτε εσείς. Το λέμε εμείς, γιατί είναι καλός ποδοσφαιριστής, Κωνσταντίνε. Αλέξανδρε, είναι ένας ποδοσφαιριστής τσαμπουκάς. Γκολτζής. Δίνει και την ψυχή του. Δυστυχώς όμως, να τα λέμε ξεκάθαρα, οι ξένοι παίκτες απολαμβάνουν μία ασυλία, θα έλεγα, εντός εισαγωγικών. Ακριβώς αυτό. Είναι οι παίκτες των μάνατζερ, έχουν πάντα τον πρώτο λόγο με βάση τα συμβόλαια που συνάπτουν με τις ομάδες, με κάποιους ειδικούς όρους να παίζουν λίγο περισσότερο από τους Έλληνες, με αποτέλεσμα να περνάνε σε δεύτερη μοίρα οι Έλληνες ποδοσφαιριστές. Είναι μια πραγματικότητα. Ωραία. Κάπου, αν μου επιτρέπετε, κάπου διάβασα πρόσφατα μια στατιστική, η οποία έλεγε ότι αυτή τη χρονιά
μέσα στις 10 ομάδες που έχουν τους περισσότερους ξένους ποδοσφαιριστές, συγκαταλέγεται και ο Άρης, αν δεν κάνω λάθος, με 90% ξένους παίκτες στο ρόστερ του. Απίστευτο. Έτσι ακριβώς, ναι. Πολύ σωστή, Αλέξανδρε, η επισήμανση. Κωνσταντίνε, πάμε στα καθημά μας. Βεβαίως. Και ξεκινάμε με Κυλκυσιακό, όπου φτωχός και η μοίρα του. Ένας Κυλκυσιακός, ο οποίος έπαιζε τα ρέστα του στο παιχνίδι με την Ένωση Αλεξανδρούπολης, ντέρμπι Ουραγών κόντρα στην ομάδα του Εύρου, την ομάδα του Νίκου Ουσταμπασίδη, παλιού άσου του Ιωνικού. Ο Κυλκυσιακός, ο οποίος αυτοκτόνησε στο στάδιο του Κυλκής, παρότι προηγήθηκε στο 39 με τον 29χρονο επιθετικό Πέτρο Δημητριάδη, σε διάστημα 6 λεπτών το γύρισε η ομάδα του Εύρου με τον Γιώργο Μαλτέζο και τον 24χρονο μέσο Άγγελο Πατσιώρα να ευστοχεί από τα 11 βήματα, έγινε το 1-2. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Κυλκυσιακός δεν έβγαλε αντίδραση, ακόμη και όταν στο 65 αποβλήθηκε ο 30χρονος αμυντικός της Αλεξανδρούπολης, ο Κώστας Ολίτσιος. Για 25 λεπτά έπαιζε με αριθμητικό πλεονέκτημα η ομάδα του Γιώργου Αβραμίλη, δεν κατάφερε τίποτε περισσότερο από μία ήττα, η οποία βυθίζει σε μεγάλες σκέψεις την ιστορική ομάδα του νομού. Τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα εάν ο Κυλκυσιακός δεν ανακάμψει θεαματικά στα επόμενα δύο παιχνίδια, που είναι δύο συνεχόμενες έξοδοι στον Κεραυνό Πέρνης Καβάλας και στην Δόξα Κάτω Καμήλας Ερών. Εφόσον και εδώ υπάρξει μηδενικός απολογισμός, να το αναφέρουμε ψυχρά, θα πετάξει λευκή πετσέτα και θα προετοιμαστεί ψυχολογικά για τη νέα χρονιά στο τοπικό πρωτάθλημα της Α1 ΕΠΣ Κυλκής. Πρέπει πάση θυσία να κερδίσει βαθμούς από αυτές τις δύο εξόδους που θα επιχειρήσει. Συμφωνούμε απόλυτα, Κωνσταντίνα, αν και εγώ το θεωρώ πολύ δύσκολο. Θεωρώ μία αναστρέψιμη την κατάσταση. Τέλος πάντων, εσύ ξέρεις καλύτερα. Ποντάρω, Γιάννη, στο γεγονός ότι ο όμιλος αυτός, επειδή δεν έχει τις υπερδυνάμεις, δεν έχει τις μεγάλες ποδοσφαιρικές ομάδες, λίγες διαθέτουν πολύ καλό ρόστερ. Εάν ο Κυλκυσιακός πάει με τις λιγότερες δυνατές απώλειες στο φινάλε του πρώτου γύρου και πραγματοποιήσει θεαματική ενίσχυση τον Ιανουάριο, μπορεί να σώσει την παρτίδα. Εάν όμως έρθουν απανωτές σφαλιάρες και μεγαλώσει η απόσταση από την 8η θέση, η κατάσταση είναι μη αναστρέψιμη. Πολύ σωστά. Πολύ. Πάμε στα δικά μας, Κωνσταντίνε. Και στην Α1 κατηγορία της ΕΠΣ, όπου υπήρχε πλήρης αγωνιστική δραστηριότητα, διεξήχθη η 6η αγωνιστική ημέρα στο πρωτάθλημα. Ο σχετικός πίνακας μας διευκολύνει να αναφέρουμε Αργυρούπολη Πολύκαστρο 0-5. Τρία τέρματα από τον Σταύρο Γκέρτσο σε διάστημα 26 λεπτών. Από ένα γκολ ο Αριστοτέλης Αμανατίδης και ο Αουρέλ Κόλα για την πρωτοπόρο ομάδα της Α1 μέχρι στιγμής, την ομάδα του Πολυκάστρου. Πλαγιά Γουμένισσα 1-2 σε σούπερ παιχνίδι, όπου η Γουμένισσα πήρε προβάδισμα 0-2 με Μάρκο Κουτσάγια και Βλαδίμηρο Σαβελίδη. Η Πλαγιά μείωσε στο τέλος με Μπάμπη Κοτσαμποϊκίδη. Από ένα δοκάρι για τους γηπεδούχους, δύο δοκάρια στην ίδια φάση για τους φιλοξενούμενους. Πολλές χαμένες ευκαιρίες και από τις δύο ομάδες. Πραγματική αποθέωση του επιθετικού ποδοσφαίρου και διαφήμιση για το ποδόσφαιρο του νομού Κυλκής. Πρώτο διπλό για τη Γουμένισσα. Σταθμός Μουριών Ποντοϊράκλια 4-0. Εύκολο τρίποντο για τους γηπεδούχους, αφού σε αυτό διευκόλυναν και οι φιλοξενούμενοι με τα δύο αυτογκολ που σημείωσαν. Για την ομάδα των Μουριών, δύο τέρματα ο σούπερ στάρ της ομάδας Ηλίας Προβατήρης και από ένα αυτογκολ Βασίλης Σκαρλάτος και Γιάννης Ρέβης. Εύρωπος μεγάλη βρύση 2-1 στο συγκλονιστικότερο παιχνίδι της αγωνιστικής. Η μεγάλη βρύση, η οποία πήρε προβάδισμα στο 72 με Δημήτρη Καλπακίδη, στο τελευταίο πεντάλεπτο κατάφερε να ανατρέψει τα πάντα ο Εύρωπος με τα τέρματα που σημείωσαν ο Σάββας ο Χατζιασλανίδης και ο Κώστας Βογιατζής. Καμπάνι Επτάλοφος 3-1. Θετικότατο αποτέλεσμα για την νεοφώτιση γηπεδούχο ομάδα, η οποία προηγήθηκε με Κυριάκο Αϊβαζίδη. Προσωρινά ισοφάρισε ο Επτάλοφος με Βασίλη τον Μπατζίδη. Είχε δοκάρι και σπουδαίες χαμένες ευκαιρίες για το διπλό, αλλά η Καμπάνι ήταν εντυπωσιακή στο τελευταίο δεκάλεπτο με το κορυφαίο ταλέντο του νομού Κυλκής, τον 17χρονο επιθετικό Γιάννη Κυριακίδη. Κατάφερε να πάρει το τρίποντο με δύο προσωπικά τέρματα του Γιάννη Κυριακίδη. Να περάσουμε στην βαθμολογία της Α1 κατηγορίας ΕΠΣ Κυλκής, ύστερα από 6 αγωνιστικές και χωρίς την παραμικρή εκκρεμότητα. Σταθερά πρώτο το Πολύκαστρο με 15, ακολουθεί ο Εύρωπος με 13, έπονται 4 ομάδες στους 9 πόντους, Καμπάνι, Γουμένισσα, Πλαγιά και Επτάλοφος. Στην συνέχεια Κριστόνη και Μεγάλη Βρύση με 7, οι Μουργές με 6, Ποντοϊράκλια με 3,
καθυλωμένη στην τελευταία θέση η Αργυρούπολη με έναν. Υπενθυμίζουμε εδώ ότι ο τελευταίος υποβιβάζεται εφόσον έχει 8 βαθμούς διαφορά από τον πρώτο τελευταίο. Και όσον αφορά τα play-off του τίτλου, θα μπορέσουν να συμμετάσχουν οι πρώτες 4 ομάδες, εφόσον όμως ο δεύτερος έχει μέχρι 7 βαθμούς διαφορά από τον πρώτο. Εάν ο πρώτος αποκτήσει 8 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο, ανεβαίνει απευθείας στην τρίτη εθνική και δεν διεξάγονται play-off για τον τίτλο. Η επόμενη αγωνιστική διεξάγεται το προσεχές Σάββατο 16 Νοεμβρίου στις 3 το απόγευμα. Θα παίξουν Πολύκαστρο Εύρωπος στο ντέρμπι κορυφής, Ποντοϊράκλια Αργυρούπολη σε παιχνίδι επιβίωσης, Επτάλοφος Γουμένισσα σε μάτς φωτιά για το πλασάρισμα στην τετράδα, Κριστόνη Καμπάνη επίσης πολύ αξιόλογο παιχνίδι για τη συμμετοχή στην τετράδα, Μεγάλη Βρύση Πλαγιά επίσης για την τετράδα. Είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα τα παιχνίδια, λίγες οι ομάδες, πραγματικά οι περισσότερες πιέζουν για την κορυφή. Θα έλεγα ότι είναι μικρότερο το ενδιαφέρον στην βάση του βαθμολογικού πίνακα. Παραγωγική 50 ποδοσφαιριστές μέχρι στιγμής, αρχισκόρε της κατηγορίας ο Σταύρος Γκέρτσος του Πολυκάστρου με 7 τέρματα, ο οποίος πριν από λίγες εβδομάδες βρισκόταν στη Χαλκιδόνα. Ο Γκέρτσος, ο οποίος σε λίγες αγωνιστικές σημείωσε 7 τέρματα. Ο Γερόλικος και πιο υψηλόσωμος επιθετικός και ποδοσφαιριστής στην Α1 κατηγορία της Εψυχής με ύψος 2 μέτρα. Κωνσταντίνε, από... ίσως ναι, έπρεπε να του δοθεί περισσότερη πίστοση χρόνου στη Χαλκιδόνα. Αυτή τη άποψη είμαι εγώ. Γιατί τον ήξερα και από το πέρασμά του από τα κουφάλια του Σταύρο τον Γκέρτσο και είχα θετική εντύπωση για, για τα προσόντα του τέλος πάντων. Και εγώ σημειώνει, έτσι πιστεύω. Σημειώνει εύκολα τέρματα, είναι παίκτης της μικρής περιοχής με κοντινά πλασέ και κεφαλιές, επειδή είναι γιγαντός όμως είναι δύσκολο το έργο των αντίπαλων στόπερ για να το σταματήσουν. Ο Γκέρτσος πράγματι έχει μια διάρκεια στην απόδοση. Πέρυσι στη διάρκεια του δεύτερου γύρου είχε έναν πολύ κακό δεύτερο γύρο λόγω τραυματισμών που τον άφησαν πίσω, αλλά φαίνεται ότι φέτος ανακάμπτει και πάλι θεαματικά και βγαίνει στο προσκήνιο. Στα 6 τέρματα είναι ο Ηλίας Προβατήρης των Μουριών, στα 5 τέρματα Γιάννης Κυριακίδης Καμπάνη και Γιώργος Διονυσιάδης Μεγάλη Βρύση, στα 4 τέρματα Πέτρος Καφεντής Εύρωπος, Βλαδίμηρος Σαβελίδης Γουμένισσα και Αλέξανδρος Φωτιάδης Αργυρούπολη. Να πάμε και στις χαμηλότερες κατηγορίες του νομού. Στην πρώτη κατηγορία, όπου εδώ διεξήχθη επίσης η 6η αγωνιστική ημέρα, πρωτοπορία για Γερακαριό και Νέα Σάντρα με 15 βαθμούς, ακολουθούν Παλιό Αγιονέρι με 14, Βάθη με 13, Τέρπιλος και Νέο Αγιονέρι με 11 συμπληρώνουν την εξάδα που έχει διψήφιο αριθμό συγκομιδής πόντων. Εδώ υπενθυμίζουμε ότι ανεξάρτητα από τη βαθμολογική διαφορά των ομάδων, οι πρώτοι 4 σίγουρα συμμετέχουν στα play-off του τίτλου για 2 θέσεις ανόδου. Και στη δεύτερη κατηγορία, στον όμιλο της επαρχίας Κικής, υπήρχε το ρεπό, το προγραμματισμένο ρεπό, δεν υπήρχε αγωνιστική δράση. Τέλος, στον δεύτερο όμιλο της επαρχίας Παιωνίας διεξήχθη η 6η αγωνιστική ημέρα. Η ιστορική Αξιούπολη προπορεύεται με 13 βαθμούς. Η Τούμπα είναι στους 12. Αναμένεται και εδώ με μεγάλο ενδιαφέρον και αυτή η κατηγορία, γιατί κάποιες ομάδες έχουν φιλοδοξία να κερδίζουν το εισιτήριο ανόδου για την επόμενη κατηγορία. Αυτά από εμένα. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την άψογη και ολοκληρωμένη αθλητική ενημέρωση για τα αθλητικά δρόμενα και τεκτενόμενα του νομού Κιλκής. Σε ευχαριστούμε, σου ευχόμαστε καλό βράδυ και καλό υπόλοιπο εβδομάδος. Καλή συνέχεια στην εκπομπή, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ, Κωνσταντίνε. Να είστε καλά. Αυτά κυρίες και κύριοι και από τον εκλεκτό φίλο και συνάδελφο τον Κωνσταντίνο τον Ίντο. Να πάμε τώρα στο καθιερωμένο ημιχρόνιο της εκπομπής μας και θα επανέλθουμε σε λίγο με τα νέα της ΕΠΣ Πέλλας, ΕΠΣ Μαθίας και κυρίως με τα νέα της ΕΠΣ Μακεδονίας. Επανήλθαμε κυρίες και κύριοι μετά το ημίχρονο της εκπομπής μας. Είναι απίστευτο, τόση ώρα ήμασταν διάλειμμα, τώρα παίρνουν βίντεο συνομιλία. Να διαβάσω λίγο τα μηνύματα, να Γιάννη. Να διαβάσεις. Ο Νίκος ο Παπαδόπουλος μας στέλνει μπράβο παιδιά για την εκπομπή, μπράβο Αλέξανδρε, ίσως ο μόνος άνθρωπος της τοπικής αυτοδιοίκησης που έχει γνώσεις για όλα τα θέματα και για τον αθλητισμό. Διαμαντόπουλε, κάνε ζέσταμα, είσαι ο επόμενος. Ποιος θα λέει αυτά? Ο Νίκος Παπαδόπουλος, Αλέξανδρε. Γεια σου φίλε μου Νίκο. Με τον Νίκο έχουμε και μία αντιπαράθεση ποιος έχει την πρωτοκαθεδρία στα αθλητικά ποδοσφαιρικά σωματεία σε ό,τι αφορά την προσφυγιά. Μάλιστα. Όπως καταλαβαίνεις είναι από τον άλλο το δικέφαλο
Και έχουμε την κοντρίτσα μας. Τη ΣΑΕΚ, ναι. Τα χαιρετίσματά μας, τον ευχαριστούμε και τον Νίκο τον Παπαδόπουλο. Γεια σου, Νίκο. Κάποιοι άλλοι που μας στέλνουν χαιρετίσματα εδώ, μας παρακολουθεί ο Σταύρος ο Γκέρτσος, μέχρι πρώτη να σου πω. Ο Σταύρος Γκέρτσος είναι από το Κιλκίες, το Σέντρι Φόρ της Χαλκιδόνας που αγωνιζόταν μέχρι το Σεπτέμβριο. Τα χαιρετίσματα στο Σταύρο. Μας στέλνει όμορφα μηνύματα η Θεοδόρα, η Τζάκρη, η βουλευτής του νομού Πέλλας, που με βλέπει με την εκπομπή χαιρετισμού και στον Αλέξανδρο, γιατί γνωρίζονται από τον πολιτικό στίβο. Καλά η Θεοδόρα. Καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Ευχαριστούμε και την κυρία Θεοδόρα. Πολύ ωραία. Να πάμε λίγο κυρίες και κύριοι στα της Πέλλας τώρα, μια γρήγορη ματιά στην Ιμαθία και να τελειώσουμε με την έψη Μακεδονίας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με την έψη Πέλλας για την Α1. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται. Δηλαδή είναι κάποιοι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν με τίποτα. Άνετη νίκη του Εθνικού Γενιτσών, κατέχει το απόλυτο 5-3 με νίκη, συνέχισαν η Σοσάνδρα και το Μελίσι που έπονται. Καρέ τερμάτων είχαμε από τον αφηνιασμένο Μπρατσούδη στο 8-1 της Παλαιάς Πέλλας στην Δωροθέα. Το ντέρμπι των μυστήριων κορυφής Μελισσίων, ο Σοσάνδρας ξεχωρίζει την έκτη αγωνιστική. Ενώ το δικό της ενδιαφέρον κατέχει μονομαχία Παλαιάς Πέλλας και Μανδάλου, ενώ εύκολο έργο θα έχει ο Εθνικός Γενιτσών υποδεχόμενος στην Δωροθέα. Να δούμε τα αποτελέσματα της Α1 της Πέλλας. Πέμπτη αγωνιστική, Άρης Νησίου, Ολυμπιακός Γαλατάδων 0-1, Ορφέας Ριζαρίου, Μελίσι 1-3, Ελπίδα έδεσες Εθνικός Γενιτσών, όπως είπαμε, εύκολα η φιλοξενούμενη 0-4, Σοσάνδρα Πρόμαχη 2-0, Δωροθέα Πέλα 1-8, όπως είπαμε, και νίκη Αξού, Δόξα Μανδάλου 1-1. Να δούμε την επόμενη, τη βαθμολογία, συγγνώμη, μετά από 5 αγωνιστικές, τέλειο. Ναι, στην πρώτη θέση είναι ο Εθνικός Γενιτσών με 15 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση είναι ο Κρήτας Σοσάνδρας με 12, όπως και η Δόξα Μελισσίου με 12. Την τέταρτη και στην πέμπτη θέση ο Μέγας Αλέξης του Πέλλας και ο Δόξα Μανδάλου με από 10. Στην έκτη θέση ο Ολυμπιακός Γαλατάδων με 7, όπως και η Νίκη Αξού με 7. Στην όγδοη θέση ο Άσου Πρόμαχη με 6, όπως και ο Ορφέας Ριζαρίου με 6. Στη δέκατη θέση ο Άρης Νησίου με 3. Και στην 11η και 12η θέση χωρίς βαθμό η Αναγέννηση Δωροθέας, όπως και η Ελπίδα Έδεσας με 0 βαθμούς. Πολύ ωραία να δούμε, να τελειώσουμε μάλλον με την Α1 κατηγορία της Πέλλας, να δούμε την επόμενη έκτη αγωνιστική. Όπως είπαμε, ξεχωρίζει το ντέρμπι κορυφής Μελίσι εναντίον Σοσάνδρας. Εδώ επίσης και ενδιαφέρον έχει μονομαχία, όπως είπαμε, μεταξύ Παλιάς Πέλλας και Μανδάλου. Έχουμε και λέμε λοιπόν Ριζάρι νησί, Γαλατάδες Ελπίδα Έδεσας, Μελίσι Σοσάνδρα, Εθνικός Γενιτσών Δωροθέα, Πρόμαχη Αξός. Ο φίλος μας ο Κώστας ο Μαυροβουνιώτης και ο προπονητής μας παρακολουθεί και αυτούς. Θερμούς χαιρετισμούς στον Κώστα. Και Μέγας Αλέξανδρος Παλιάς Πέλλας, Δόξα Μανδάλου, όπως είπαμε, το ντέρμπι αυτό της κορυφής. Να περάσουμε λίγο εντάχει και στην Α κατηγορία στους δύο ομίλους της Πέλλας, όπου με γκολ του στο Γιάννη στο 51 η Κερασιά γκρέμισε την καλή από την κορυφή. 5 γκολ πέτυχε ο Κουλούδης για τις Αμπελιές, ενώ μεγάλη νίκη πέτυχε ο σύνδεσμος φιλάθρων ΠΑΟΚ Πατριαρχείου σε ένα μάτς θρίλερ, απέναντι στο Λιπαρό. Να δούμε κατηγορία. Α κατηγορία, 5η αγωνιστική, τον πρώτο όμιλο. Καλή Κερασιά 0-1. Σκίδρα Προφήτης Ηλίας 3-3. Πολλά γκολ εδώ. Άρτισα Μεγαπλάτανος 1-2. Όρμα Λουτράκη 0-4. Δυστυχώς η Όρμα στέλνει μόνο για τις ταβέρνες του Μίζετ. Η ομάδα δεν πάει και τόσο καλά. Άψαλος Εθνικός Αριδέας 4-1, ενώ είχε το λυκόστομο ρεπό. Η βαθμολογία στην κορυφή είναι δύο ομάδες, ο Μεγαπλάτανος και η Κερασιά. Ακολουθεί η Καλή με 10 βαθμούς. Με 8 βαθμούς έπονται ο ΠΑΣ Κίδρας, η Άψαλος και ο Προφήτης Ηλίας. Λίγο κάτω από τη μέση η Όρμα με 4 βαθμούς. Με 3 είναι το Λουτράκι, ο Εθνικός Αριδέας και η Άρνησα. Και με 0 βαθμούς το λυκόστομο. Να δούμε και τον δεύτερο όμιλο. Έχουμε και λέμε λοιπόν, όπως είπαμε, Λιπαρό Πατριαρχείο 1-2 σε ένα ματς θρίλερ, Αμπελιές Άγιαξ 6-2. Εδώ Άγιαξ μόνο την ονομασία του δεν δικαιολογεί, στέλιο. Ναι, ακριβώς. Άγιος Λουκάς Φίλιππος Γενιτσών 0-0, Σταυροδρόμι Άθυρα 4-2. Εδώ τα αγαπητά μας Άθυρα, τα συμπαθή Άθυρα έχασαν 4-2. Κάποια άτυχα αποτελέσματα τώρα στο τέλος τους εγκλώβησαν στο μέσο του βαθμολογικού πίνακα. Δαμιανό Αρσένη 2-1, ενώ ρεπό έχει η ΑΕ Καριώτησας, η οποία πρωτοπορεί στην πρώτη θέση με 12 βαθμούς. Ακολουθεί ο σύνδεσμος φιλάθλων ΠΑΟΚ Πατριαρχείου Γενιτσών με 10 βαθμούς. Πολύ καλή πορεία φέτος τα παιδιά εκεί του ΠΑΟΚ Πατριαρχείου Γενιτσών. Ακολουθεί το Λιπαρό με 9, με 8 βαθμούς είναι οι Αμπελιές, το Σταυροδρόμι και ο ΠΑΟΚ Δαμιανού. Τα Άθυρα με 7 βαθμούς, με 6 το Αρσένη. Στις τελευταίες θέσεις ο Φίλιππος Γενιτσών και ο Άγιος Λουκάς με 1 βαθμό. Ενώ ο Άγιαξ Πέλλας δεν έχει κάνει ακόμα σε φταί, είναι με 0 βαθμούς.
Αυτά και μετά τη Πέλλας, κυρίες και κύριοι. Να περάσουμε λίγο να δούμε και τα της Εψιμαθίας. Δέκατη αγωνιστική, την Αλφαρες Τεχνική. Προχωρά εδώ ακάθεκτος ο ΠΑΟΚ Αλεξάνδρειας, έχοντας το απόλυτο 10-3, απίστευτο 30, ακολουθούμενος από Ροδοχώρη και Νάουσα. Το μεγάλο ντέρμπι, να πούμε, στα πλαίσια της 11ης αγωνιστικής απουσιάζει. Να δούμε λοιπόν τα αποτελέσματα της 10ης αγωνιστικής. Πλατή Χαρίεσα 4-0, Πόντι Ιβέρειας Άρης Παλαιοχωρίου 1-2, Ροδοχώρη Ένωση Αποστόλου Παύλου 6-2, φιλοδόρησε με 6 τέρματα το Ροδοχώρη την Ένωση Αποστόλου Παύλου, Τρυπόταμος Αχιλλέας Νάουσας 1-0, η Αγία Μαρίνα Κοπανός 4-0, Νάουσα Ολυμπιακός Νάουσας 6-1, εύκολο έργο εδώ και για την ιστορική Νάουσα, Θύελλα Σταυρού Μελίκη 2-1 και ΠΑΟΚ Αλεξάνδρειας, όπως είπαμε, ΠΑΟΚ Πουλούρας 4-2, το 10-10 είναι στην κορυφή. Να δούμε τη βαθμολογία. Με 30 βαθμούς ο ΠΑΟΚ Αλεξάνδρειας προηγείται. Στέλιο. Ναι. Στην πρώτη θέση ο ΠΑΟΚ Αλεξάνδρειας με 30 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση είναι ο ΓΑΣ Ροδοχωρίου με 25. Στην τρίτη θέση ανέβηκε η ιστορική ομάδα της Νάουσας με 24. Στην τέταρτη θέση ο Μέγας Αλέξης του Αιγαίου Μαρίνας με 23. Στην πέμπτη θέση ο Αγροτικός Αστήρ Πλατέως με 21. Στην έκτη θέση ο Γάμα Σίγμα Κοπανός με 17, στην έβδομη θέση Θύελλα Σταυρού με 14, στην όγδοη Αχιλλέας Νάουσας με 13, στην ένατη θέση η ΑΕΧ Αριέσας με 12, στην δέκατη θέση η Ένωση Αποστόλου Παύλου με 11, στην εδέκατη ο Αστέρας Τρυποτάμου με 10, όπως και ο Άρης Πολυχωρίου με 10, στην 13η ο Φίλιππος Μιλίκης με 9, στην 14η θέση ο Πάου Κουλούρας με 7, στην πρώτη τελευταία θέση η ιστορική ομάδα από Ντίον Βέρειας με 3 βαθμούς και στην τελευταία θέση ο Ολυμπιακός Νάουσας με 0 βαθμούς. Πολύ ωραία. Να δούμε και την επόμενη 11η αγωνιστική της Εψιμαθίας, κυρίες και κύριοι, πάντα για την Α κατηγορία. Χαρίεσα Παλαιοχώρη, Ένωση Αποστόλου Παύλου Πλατή, Αχιλλέας Νάουσας Πόντι Ιβέρειας, Κοπανός Ροδοχώρη, Ολυμπιακός Νάουσα Αστήρ Τρυποτάμου, Φίλιππος Μελίκης Μέγας Αλέξανδρος Αγίας Μαρίνας, ναι το είπαμε αυτό, συγγνώμη, ΠΑΟΚ Κουλούρας ΦΑΣ Νάουσα και ΠΑΟΚ Αλεξάνδρειας Θύελλα Σταυρού. Όπως είδαμε, απουσιάζει το μεγάλο ντέρμπι, εύκολα ή δύσκολα οι πρωτοπόροι θα επικρατήσουν. Αυτά και με την Εψιμαθίας, Στέλιο και Αλέξανδρε, να πάμε στην αγαπημένη μας Εψι Μακεδονίας, να δούμε τώρα την 12η αγωνιστική, τα αποτελέσματα της 12ης αγωνιστικής της Α1 της Εψι Μακεδονίας, όπου και πάλι δεν έλειψαν τα παράπονα για τη διαιτησία, κυρίες και κύριοι. Να δούμε λοιπόν τα αποτελέσματα. Εθνικός Οχού ΑΕ Βόσμου, το μεγάλο ντέρμπι κορυφής μέχρι στιγμής τουλάχιστον 2-1. Καρδία Ομόνια Σύνδου 1-1. Εδώ ένα παιχνίδι με κάποια παρατράγουδα στο τέλος. Απέλα Γκαδά Παύλος Μελάς 2-8. Εδώ το βλέπουμε σκορ της ημέρας. Το σκορ της ημέρας. Ο Παύλος Μελάς δεν έδειξε ίκτος στην ανική ομάδα της Απέλα Γκαδά, η οποία συνεχίζει να είναι με 0 βαθμούς και να είναι ο σάκος του box κατηγορίας. ΠΑΟΝΕ Καμπανιακός 1-1, ένα αποτέλεσμα ανεπιτυχίας κατ' εμέ του Καμπανιακού. Πολύ μέτρια πορεία στέλνει ο Καμπανιακός φέτος σχετικά με τη δυναμική και το ειδικό βάρος της ιστορικής αυτής ομάδας. Το μεγάλο ντέρμπι της Α1, κάτι σαν ΠΑΟΚ Άρης να λέμε, θα λέγαμε. Παρευρέθηκε η εκπομπή μας, θα δούμε δηλώσεις. ΠΑΟΚ Κουφαλίων Αναγέννηση Χαλκιδόνας 3-2 σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι που τα είχε όλα. Πολύ κόσμο. Αποβολές, κόσμο, εναλλαγή στο σκορ, αρκετά τέρματα, ένταση, τα πάντα. Φίνικας Πολύκτης Ποσειδών Καλαμαριάς επανήλθε ο Φίνικας Πολύκτης στις νίκες 3-1. Ο Ποσειδών Καλαμαριάς έχει μια κάμψη τώρα τελευταία. Κίμινα Ξυλούπολη, έστω και δύσκολα τα Κίμινα κέρδισαν 2-1 και αποφθαλμιούν την κορυφή. Μια ομάδα που κατ' εμέ μπορεί να χτυπήσει την κορυφή, πολύ έμπειρη. Και ο Ιωνικός Ιάσον Αυγής, ένα από τα τελευταία του χαρτιά έπαιξε ο Ιωνικός, κατόρθωσε να κερδίσει την Αυγή και να προσπεράσει τη Χαλκιδόνα, όπως θα δούμε, η οποία βρίσκεται στην πρώτη τελευταία θέση. Στέλιο, να μας πεις τη βαθμολογία. Ένα πολύ ενδιαφέρον πρωτάθλημα, Γιάννη, με δυνατές ομάδες. Βρίσκεται και η κουμπή μας αρκετά μάτσο το Σαββατοκύριακο. Στην πρώτη θέση, να πούμε ότι είναι Εθνικός Οχού, είναι η μεγάλη έκπληξη του πρωταθλήματος, πρωτοπορεί με 27 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση είναι Βόσμο 23. Ακολουθούν, πάνε πάρα πολύ καλά η Ομόνια Σύνδου με τον Ολυμπιακό Κειμήνων στους 20 βαθμούς. Στην πέμπτη θέση ο Ποσειδώνας Καλαμαριάς με 19. Στη δέκατη έκτη ο Παύλος Μελάς, ο Καμπανιακός και ο Πάο Κουφαλίου βαθμού με 18. Στην ένατη ο Ηρακλής Αμπελοκύπρων με 16. Στη δέκατη θέση ο Καρδίας, ο ΠΑΟΝΕ με 15. Στη δωδέκατη θέση ο Άσον Αυγής με 14. Στη δέκατη ο Πάο Ξυλούπολης με 12. Στη δέκατη ο Φίνικας Πολύκνης με 11, όπως και ο Ιωνικός. Στην πρώτη τελευταία θέση η Αναγέννηση Χαλκιδόνας που έχει μείνει λίγο πίσω με 10 βαθμούς. Και στην τελευταία θέση χωρίς βαθμό η ιστορική ομάδα της Απέλα Γκαδά. Να πάμε να δούμε και τα παιχνίδια της 13ης αγωνιστικής, κυρίες και κύριοι.
Εδώ απουσιάζουν το ντέρμπι κορυφής, θα λέγαμε, αλλά έχει ενδιαφέροντα παιχνίδια, όπως το παιχνίδι ΑΕ Βόσμο Ομόνια Σύνδου. Η Ομόνια Σύνδου είναι ικανή για το καλύτερο και για το χειρότερο. Μπορεί να πάρει οπουδήποτε διπλό. Η ΑΕ Βόσμο μια κάμψη διέρχεται τώρα τελευταία. Παύλος Μελάς Εθνικό Σοχού. Και εδώ ο Σοχός μπορεί κάλλιστα να χάσει από τον Παύλο Μελά, ο οποίος την περασμένη Κυριακή κέρδισε και τα κουφάλια. Καμπανιακός Καρδία, εδώ πιστεύουμε εύκολα ή δύσκολα θα επικρατήσει ο Καμπανιακός. Θα μας πει και στη συνέχεια και ο κύριος Διαμαντόπουλος στα προγνωστικά του. Χαλκιδόνα Πέλα Καδά, εδώ εύκολη νίκη της Χαλκιδόνας. Θα ξεκολλήσει, φανταζόμαστε, από την πρώτη τελευταία θέση. Ποσειδών Καλαμαριάς Πάω Κουφαλίων, και αυτό είναι ενδιαφέρον παιχνίδι. Ο Ποσειδώνας Καλαμαριάς, το πλαστικό της Καλαμαριάς. Να δούμε πώς θα αντιδράσει εκεί τα κουφάλια. Πάω Ξυλούπολη Ηρακλής Αμπελοκήπων, και αυτό ενδιαφέρον παιχνίδι. Ιωνικός Φοίνικας Πολύχνης. Ντέρμπι ουραγών θα λέγαμε, και η Άσο να βγει στο Ολυμπιακός Κιμήνων. Εδώ να δούμε τα κείμενα πώς θα αντιδράσουν σε μια ομάδα που αρχίζει και αυτή. Ναι, ναι, που βρίσκεται και αυτή σε δύσκολη βαθμολογική θέση. Ρεπό να πούμε πώς έχει ο ΠΑΟ, ναι. Να τελειώσουμε με τα στιγμιότυπα που έχουμε, Αλέξανδρε, και τις συνεντεύξεις που έχουμε πάρει. Πέτρο, παρακαλώ πολύ να ξεκινήσουμε χρονολογικά τις συνεντεύξεις. Να ξεκινήσουμε από το παιχνίδι του Σαββάτου που παρακολουθήσαμε, Στέλιο. Τρεις συνεντεύξεις. Από το παιχνίδι Ολυμπιακού Κιμήνου ΠΑΟ Ξυλούπολης 2-1, να δούμε τι μας δήλωσαν οι πρωταγωνιστές του αγώνα και μετά να πάμε και στα παιχνίδια της Κυριακής. Κοντά μας έχουμε τον Γιώργο Παρούση, από τους κορυφαίους σήμερα της νίκης του Ολυμπιακού Κιμήνου με 2-1 επί της Ξυλούπολης. Γιώργο, θα ήθελα να μας πεις, συγγνώμη, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι και αν θεωρείς δίκαιη την νίκη της ομάδος. Η νίκη ήταν φυσικά δίκαιη. Παίξαμε καλύτερα σε όλο τον αγώνα. Είχαμε περισσότερες κλασικές ευκαιρίες. Θα μπορούσαμε να νικήσουμε μεγαλύτερο σκορ, αλλά τρεις βαθμοί είναι τρεις βαθμοί και πάμε με φόρα για το επόμενο μάτς. Επόμενο παιχνίδι με την Αυγή εκτός έδρας. Πιστεύεις ότι μπορείτε να πάρετε το νικηφόρο αποτέλεσμα? Φυσικά πιστεύω ότι μπορούμε να πάρουμε το νικηφόρο αποτέλεσμα, γιατί έχουμε πολύ καλή ομάδα. Έχουμε ένα καλό σερί με νίκες και πάμε με πολύ καλή ψυχολογική. Ο φετινός Ολυμπιακός Κιμήνων μπορεί να κάνει την υπέρβαση, εννοώ ότι μπορεί να αλλάξει κατηγορία. Πιστεύω ότι μπορεί, γιατί έχουμε πολύ καλό ρόστερ στην ομάδα μας, έχουμε πολύ καλούς παίχτες και πιστεύω ότι αρκεί για να ανέβουμε κατηγορία. Και δύο λόγια για την φετινή σου πορεία, τους προσωπικούς σου στόχους και φιλοδοξίες που έχεις θέσει. Η φετινή μου πορεία πιστεύω είναι αρκετά καλή, θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Έχω πολύ καλή ψυχολογία και πιστεύω πολύ στο μέλλον. Κοντά μας έχουμε τον Χρήστο Νικολαίδη, ένα από τους νεαρούς παίκτες του Ολυμπιακού Κιμήνων. Χρήστο, καλησπέρα, συγχαρητήρια για την νίκη σας καταρχήν. Και δύο λόγια θα ήθελα για το σημερινό αυτό παιχνίδι, τη δύσκολη νίκη με 2-1 επί της Ξυλούπολης. Καλησπέρα. Σίγουρα ήταν ένας αρκετά δύσκολος αγώνας και οι δύο ομάδες παίξανε καλά. Αλλά όπως ξέρουμε, σε έναν αγώνα ένα είναι ο νικητής, πήραμε δίκαια το αποτέλεσμα, είχαμε πιο ουσιαστικές φάσεις και κερδίσαμε. Δύο λόγια για τη συνέχεια της ομάδας σου και τα παιχνίδια που ακολουθούν. Κοιτάμε σίγουρα μπροστά, έχουμε ένα σερί καλών αποτελεσμάτων το οποίο μας ανέβασε την ψυχολογία αρκετά και έχουμε το κεφάλι ψηλά και για να φτάσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Πιστεύεις ότι η ομάδα του Ολυμπιακού Κιμήνου μπορεί να ανέλθει κατηγορία φέτος? Άμα βάλουμε τα κεφάλια μας κάτω και δουλέψουμε, μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Μπορούμε να κερδίσουμε για να ανεβούμε κατηγορία. Και δύο λόγια για τους προσωπικούς σου στόχους και φιλοδοξίες. Προσωπικός μου στόχος είναι να βοηθήσω όσο περισσότερο μπορώ την ομάδα, να πάρω κι εγώ παιχνίδια στα πόδια μου και όλα θα πάνε μια χαρά. Κοντά μας έχουμε τον αρχηγό της Ξυλούπολης, τον Σίμω τον Δημήτρη. Σίμω, ήταν μεν για την ομάδα σου, δύσκολη δε, παρόλα αυτά χάσατε με 2-1. Δύο λόγια για το παιχνίδι αυτό και αν θεωρείς δίκαιο το τελικό αποτέλεσμα. Το παιχνίδι ήταν δύσκολο, σε μια δύσκολη έδρα. Εμείς προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Δεχτήκαμε ένα δεύτερο γκολ με αφιζητούμενο για μένα πέναλτι. Από εκεί και πέρα τα δώσαμε όλα και ήρθε το αποτέλεσμα. Επόμενο παιχνίδι για την ομάδα σου? Επόμενο παιχνίδι είναι στην έδρα μας στον Ηρακλή Αμπελοκήπων και θα συνεχίσουμε την προσπάθειά μας. Πιστεύω θα τα πάμε καλά. Φετινός στόχος του ΠΑΟ Ξυλούπολης? Φετινός στόχος είναι η παραμονή της ομάδας. Και από εκεί και πέρα να απολαύσουμε το παιχνίδι. Είμαστε μια καινούργια ομάδα. Για πρώτη χρονιά στην ιστορία της Ξυλούπολης είναι στην Α1. Αυτά. Και μια τελευταία ερώτηση από τις ομάδες που αντιμετώπισες μέχρι τώρα με την εμπειρία σου. Ποια σε εντυπωσίασε περισσότερο? Ο Εθνικός Σοχού.
Το θεωρείς δηλαδή πρώτο φαβορί για την άνοδο? Το θεωρώ πρώτο φαβορί, πολύ καλοδουλεμένη ομάδα, πολύ καλή παίχτες. Αυτά κυρίες και κύριοι από το παιχνίδι όπως σας είπαμε του Σαββάτου ανάμεσα στον Ολυμπιακό Κειμήνο και στην Ξυλούπολη που έληξε 2-1. Να πάμε τώρα σε ένα παιχνίδι πρωινό της Κυριακής. Η εκπομπή μας παραβρίσκεται και στη γάμα κατηγορία. Παρακαλώ πολύ τον σκηνοθέτη μας να μας δείξει πρώτα από το παιχνίδι Δόξα Αδένδρου ΠΑΟΚ Πολύχνης 4-0 τα φωτογραφικά ενσταντανέ που αποτύπωσε η εκπομπή μας και μετά να πάμε. Εδώ βλέπουμε, Στέλιο, την ιστορική ομάδα της Δόξας Αδένδρου, η οποία μετά από 4 χρόνια αγρανάπαυσης, έτσι εντός εισαγωγικών, επανήλθε στα αεροτεχνικά πρωταθλήματα, στη γάμα κατηγορία. Εδώ βλέπουμε την ομάδα του ΠΑΟΚ Πολύχνης, κυρίες και κύριοι, η οποία δέχτη ακόμα μια μεγάλη ήττα με 4-0. Εδώ βλέπουμε τους αρχηγούς των δύο ομάδων, της Δόξας Αδένδρου και του ΠΑΟΚ Πολύχνης, με το διαιτητικό τρίο και μια δεσποινίδα εκεί, η οποία τα πήγαν πολύ καλά, δεν είχαν κανένα πρόβλημα. Χαιρόμαστε να βλέπουμε και γυναικείες παρουσίες στα γήπεδα. Έτσι, είναι ενδιαφέρον, σίγουρα. Και εδώ, αριστερά, κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε και εσείς στις οθόνες σας, είναι ο γιατρός του αγώνα, ο γνωστός και μη εξαιρεταίος ο κύριος Τσαμαντουρίδης Ιωάννης. Και δεξιά είναι ο αγαπητός μας πρόεδρος, γνωστός σε όλους σας, ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ Πολύχνης, ο κύριος Ιωάννης Γρηγοριάδης, ο οποίος επί 40 χρόνια όχι μόνο έχει ιδρύσει, αλλά ηγείται και της ομάδας του Φοίνικα Πολύχνης. Δυστυχώς όμως εδέχθη ακόμα μία πίκρα, εδέχθη άλλα 4 γκολ Στέλιο, και αυτό δεν βγήκε και στην εκπομπή μας σήμερα. Ήταν άκρως απογοητευμένος και έφυγε άρον-άρον μετά το τέλος του παιχνιδιού. Να πάμε να δούμε τώρα συνεντεύξεις από τους πρωταγωνιστές του συγκεκριμένου αυτού αγώνα, δηλαδή Δόξα Αδένδρου ΠΑΟΚ Πολύχνης 4-0. Κοντά μας έχουμε έναν από τους κορυφαίους παίκτες της Δόξας Αδένδρου, τον Αρμάντο Μπεκίρη, ο οποίος πέτυχε 2 γκολ. Αρμάντο, θα ήθελα να μου πεις 2 λόγια για το σημερινό παιχνίδι και για τη δική σου απόδοση. Το παιχνίδι ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Παίξαμε δυνατά, οι αντίπαλοι ήταν πολύ καλοί. Κερδίσαμε τέρμα στο πρώτο ημίχρονο και άλλα 2 στο δεύτερο. Φαντάζομαι από τη δική σου απόδοση είσαι ευχαριστημένος με τα 2 τέρματα που πέτυχες. Εντάξει. Καλά πήγα, δεν μπορώ να πω ότι ήμουν και πάρα πολύ καλή, αλλά πολύ καλά, εντάξει. Επόμενος αντίπαλος για την ομάδα σου? Επόμενος αντίπαλος πιστεύω να είναι καλό παιχνίδι, να είμαστε σε φόρμα όλοι σαν ομάδα, να μπούμε δυνατά και ό,τι μπορέσουμε. Φετινός στόχος, Αρμάντο, της Δόξας Αδένδρου ποιος είναι? Να πάμε καλά, ό,τι μπορέσουμε. Η άνοδος είναι στα σχέδιά σας? Πιστεύω πως ναι. Κοντά μας έχουμε τον Αλέξανδρο Δαλαχμάνη, ένα από τους καλύτερους παίκτες σήμερα του ΠΑΟΚ Πολύχνης. Αλέξανδρε, 2 λόγια για το σημερινό παιχνίδι, στο οποίο υποστήκατε ακόμα μία ήττα από τη Δόξα Αδένδρου με 3-0. Προσπαθήσαμε για ένα ακόμα παιχνίδι. Δεν καταφέραμε να πάρουμε έστω το αποτέλεσμα που θέλαμε. Χρειαζόμασταν τόσο πολύ τη νίκη. Εντάξει, κοιτάμε το επόμενο ματς. Ψηλά το κεφάλι. Και ελπίζω για την ομάδα το κάτι καλύτερο. Αλέξανδρε, σήμερα συνεχίστηκε και ένα αρνητικό ρεκόρ για την ομάδα σας. Σε 4 αγώνες δεν έχετε πετύχει ακόμα κάποιο τέρμα. Θα έρθει και αυτό. Λίγο υπομονή θέλει. Με λίγη δουλειά θα γίνουν τα πάντα. Επόμενος αντίπαλος για την ομάδα σου? Ο επόμενος αντίπαλος για την ομάδα θα δείξει αυτό. Θα προσπαθήσουμε και σε εκείνο το μάτς, όπως προσπαθήσαμε και σε όλα. Με λίγη υπομονή. Περιμένουμε και το επόμενο. Η άνοδος για τον ΠΑΟΚ Πολύχνης πιστεύεις ότι μπορεί να επιτευχθεί φέτος, Αλέξανδρε? Με λίγη προσπάθεια πιστεύω κάτι θα γινόταν, αλλά λίγο δύσκολο. Κοντά μας έχουμε τον Νίκο Ιωάννου, έναν από τους νεαρούς ποδοσφαιριστές της Δόξας Αδένδρου. Νίκο, 2 λόγια για το σημερινό παιχνίδι και την άνετη νίκη σας με 4-0 επί του ΠΑΟΚ Πολύχνης. Κάναμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Συγκεντρωμένοι είμαστε σε όλο το παιχνίδι. Μας βγήκαν οι φάσεις. Τα παιδιά στο πρώτο ημίχρονο έδειξαν ένα πολύ καλό χαρακτήρα. Στο δεύτερο που μπήκα και εγώ αλλαγή, κάναμε και εκεί ένα καλό παιχνίδι και βάλαμε και το τέταρτο γκολ στο 90 με το απευθείας φάουλ. Από την προσωπική σου απόδοξη είσαι ευχαριστημένος, Νίκο? Ήμουνα όχι τόσο πολύ, έπρεπε να καρφώσω ένα γκολάκι. Προσωπικές σου φιλοδοξίες για τη συνέχεια? Γκολ, πολλά γκολ. Φετινός στόχος της Δόξας Αδένδρου? Αυτό είναι της ομάδας, να είμαστε συγκεντρωμένοι στα παιχνίδια μας και θα μας βγει όλο. Αυτά, κυρίες και κύριοι, και από το παιχνίδι όπως είπαμε της γάμα κατηγορίας ανάμεσα στη Δόξα Αδένδρου και τον ΠΑΟΚ Πολύχνης. Να διαβάσω μερικά μηνύματα, Γιάννη. Πολύ ωραία. Η Ευαγγελία Πάσχου από τη Χαλάστρα μας στέλνει καλησπέρα και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Είστε παράδειγμα προς μίμηση. Αλέξανδρος Διαμαντόπουλος, ο καλύτερος coach, γράφει. Ο καλύτερος coach της πολιτικής εννοεί η Ευαγγελία. Ευχαριστούμε, Ευαγγελία, για τα καλά σου λόγια. Για να το λες κάτι θα ξέρεις. Πολύ ωραία.
Να πάμε κυρίες και κύριοι τώρα να ολοκληρώσουμε με τις συνεντεύξεις και τα φωτογραφικά ιστανταναία, να πάμε στο μεγάλο ντέρμπι του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου του νομού Θεσσαλονίκης ανάμεσα στον ΠΑΟ Κουφαλίων και την Αναγέννηση Χαλκιδόνας, να δούμε τα φωτογραφικά στιγμιότυπα της εκπομπής μας και μετά, πολύ ωραία, εδώ βλέπουμε τον Τζαλόνι και τον Γιώργο τον Μαργαρίτη και οι δύο Γιώργηδες με τους διαιτητές, τον κύριο Στρατζαλίδη, αριστερά ο κύριος Μερκενίδης, δεξιά ο κύριος Άιναλης. Εδώ κάποια παράπονα διατύπωσαν οι άνθρωποι της Χαλκιδόνας για το δεύτερο γκολ των Κουφαλίων. Εδώ βλέπω την ομάδα των Κουφαλίων σε πλήρη παράταξη πριν τον αγώνα. Ενώ εδώ, κυρίες και κύριοι, βλέπουμε την Αναγέννηση Χαλκιδόνας λίγο πριν την έναρξη του μεγάλου ντέρμπι. Ξεχωρίζει σωματικά ο Γιάννης Σαπάνης, έτσι, δίπλα από τον τερματοφύλακα. Επιβλητική η παρουσία του, όχι μόνο στην εντεκάδα εδώ, στη φωτογραφία, αλλά και σε όλους τους αγώνες. Ακριβώς, τέλειο. Να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε τι δήλωσαν οι πρωταγωνιστές του μεγάλου αυτού ντέρμπι. ΠΑΟ Κουφαλίων Αναγέννηση Χαλκιδόνας 3-2 και επανερχόμεθα. Κοντά μας έχουμε τον προπονητή του ΠΑΟ Κουφαλίων, τον κύριο Ανέστη Τσιτενίδη. Κύριε Τσιτενίδη, θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για το σημερινό αυτό ντέρμπι ανάμεσα στην ομάδα σας και την Αναγέννηση Χαλκιδόνας. Ένα παιχνίδι που είναι διαφήμιση για το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Ναι, ήταν ένα ντέρμπι από τα παλιά, με πολλή ένταση, πολύ ρυθμό στο παιχνίδι και οι δύο ομάδες νομίζω ότι καταθέσαν την ψυχή τους. Σε όλες τις φάσεις βγάλανε ένταση. Είχαμε, θα πω την ατυχία, θα πω την έλλειψη συγκέντρωσης, να βρεθούμε πίσω το σκορ από την πρώτη φάση που μας έκανε η Χαλκιδόνα. Νομίζω ότι ήμασταν αρκετά ήρεμοι στο πρώτο ημίχρονο, προσπαθήσαμε να παίξουμε ποδόσφαιρο. Ήρθε η ισοφάριση, κάναμε και 2-3 ακόμα φάσεις. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι πλέον το παιχνίδι πήγε περισσότερο στη δύναμη και λιγότερο στην ποιότητα. Κάναμε ένα πολύ ωραίο γκολ με τον Χατζηλιάδη. Και από εκεί και πέρα το υπόλοιπο παιχνίδι αναλώθηκε σε δυνατές μονομαχίες. Επόμενος αντίπαλος για την ομάδα σας, ο Ποσειδών Καλαμαριάς. Ναι, μια δύσκολη ομάδα. Έχει μαζέψει αρκετούς πόντους. Έχει την ιδιαιτερότητα να παίζει σε πλαστικό γήπεδο. Θα δουλέψουμε όλη τη βδομάδα. Θα προσεγγίσουμε το παιχνίδι όπως πρέπει. Έχουμε και ένα μάτσο ενδιάμεσα τη Τετάρτη με τον Καλοχώρη στο κύπελο. Θα το αντιμετωπίζουμε σαν μια δυνατή προπόνηση ενώπιση του παιχνιδιού της Κυριακής. Τελευταία ερώτηση. Εφικτός φαντάζομαι στόχος της ανόδου για την ομάδα σας, κύριε Τσιτενίδη. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Υπάρχει να κερδίσουμε τον επόμενο αντίπολο εφόσον κάνουμε ένα σερί καλών αποτελεσμάτων. Θα ξαναπούμε μες στο κόλπο. Νομίζω ότι το να βάζουμε στόχους ή να λέμε οτιδήποτε τελικά στο ποδόσφαιρο δεν είναι τόσο απλά. Πρέπει να βλέπεις απλά τον επόμενο αντίπαλο. Κοντά μας έχουμε τον Δημήτρη Ιπολίτη, ένα από τους καλύτερους παίκτες του ΠΑΟ Κουφαλίων σήμερα. Δημήτρη, θα ήθελα να μου πεις δύο λόγια για το μεγάλο αυτό ντέρμπι ανάμεσα στην ομάδα σου και την Αναγέννηση Χαλκιδόνας, που αποτελεί το απόλυτο ντέρμπι του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου. Πρώτον, ευχαριστούμε τους ανθρώπους εδώ που μας έδωσαν το γήπεδο για να διεξαχθεί ο αγώνας. Θα ήθελα να πω συγχαρητήρια στην ομάδα μου και στην άλλη ομάδα. Ήταν ένα δυνατό ματς. Μπήκαμε λίγο νοθρά, οι φιλοξενούμενοι προηγήθηκαν. Είχαμε τον απόλυτο έλεγχο όμως από εκεί και πέρα. Φαινόταν ότι θα γυρίσει το ματς, το πιστέψαμε. Μπήκαμε στην ανάπαυλα με 1-1. Μπήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο με τον ίδιο ρυθμό και καταφέραμε να κερδίσουμε. Επόμενος αντίπαλος για την ομάδα σας στο πλαστικό με τον Ποσειδώνα Καλαμαριάς. Ναι, είναι ένας ιδιαίτερος αντίπαλος, ένα ιδιαίτερο γήπεδο. Θα πάμε για την νίκη φυσικά. Η ομάδα μας παίζει μόνο για να κερδίζει. Στόχος είναι υψηλός. Θα δούμε μέσα στη βδομάδα πώς θα πάει και πιστεύω να τα καταφέρουμε και εκεί. Δημήτρη, ο στόχος της ανόδου είναι εφικτός για την ομάδα σου? Εννοώ γιατί μείνατε λίγο πίσω βαθμολογικά μετά από κάποια άτυχα αποτελέσματα. 100%. Το πιστεύουν όλα τα παιδιά, όλοι οι άνθρωποι στη διοίκηση και όλοι πιστεύω οι φίλαθλοι. Άμα δεν το πίστευε ούτε ένας, θα είχαμε φύγει όλοι. Κοντά μας έχουμε έναν από τους κορυφαίους παίκτες σήμερα της Χαλκιδόνας, τον Βασίλη τον Ταρταμπούκα. Βασίλη, δυστυχώς η ομάδα σου σήμερα έχασε στο απόλυτο ντέρμπι του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου με τα Κουφάλια. Καταρχήν, καλησπέρα. Σίγουρα ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι, ένα ντέρμπι και για τις δύο ομάδες. Και οι δύο ομάδες θέλαν την νίκη για ο κάθε ένας για τους δικούς του λόγους. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Τα Κουφάλια ήταν καλύτεροι στις λεπτομέρειες, πιστεύω, και πήραν το παιχνίδι δίκαια. Από εδώ και πέρα, συνέχεια για μας είναι πολύ δύσκολη. Φαίνεται και από την βαθμολογική κατάσταση όπως έχει διαμορφωθεί. Συνεχίζουμε. Έχουμε ένα παιχνίδι στην έδρα μας με τον Λακαδά. Πιστεύω πρέπει να κερδίσουμε, να δώσουμε όλα, να πάρουμε τους 3 βαθμούς και να συνεχίσουμε. Βασίλη, ο τελικός στόχος της παραμονής είναι εφικτός για την Αναγέννηση Χαλκιδόνας? Σίγουρα είναι εφικτός. Το έχουμε αποδείξει ότι η ομάδα έχει ποιοτικούς παίχτες που μπορούν να σταθούν στην κατηγορία και να τη σώσουμε την ομάδα. Φυσικά είναι πολύ δύσκολο.
σίγουρα είναι δύσκολο. Πιστεύω θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Έχει πολύ δρόμο ακόμα το πρωτάθλημα. Έχει αποδειχθεί ότι κανένα παιχνίδι δεν είναι εύκολο. Όλα στο όλα μας πρέπει να μοχθήσεις για να πάρεις έστω τον βαθμό ή τους βαθμούς. Συνεχίζουμε αυτό. Συνεχίζουμε. Κοντά μας έχουμε τον προπονητή της Αναγέννησης Χαλκιδόνας, τον Αντώνη Ντοζαρμπή. Αντώνη, θα ήθελα δύο λόγια για το απόλυτο ντέρμπι του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου, το οποίο ήταν ατυχές για την ομάδα σας. Ήταν ένα πραγματικό ντέρμπι, με ένταση, με πάθος, τα είχε όλα. Διακύμανση του σκορ μέχρι το 96. Δυστυχώς δεν ευτυχήσαμε να πάρουμε θετικό αποτέλεσμα, αν και πιστεύω ότι ήμασταν πάρα πολύ καλοί απέναντι σε μια πάρα πολύ δυνατή και έμπειρη ομάδα. Αντιπαραθέσαμε την αγωνιστικότητά μας και δυστυχώς δεν μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε στην ένταση αυτή του παιχνιδιού. Νομίζω ότι έχουμε μέλλον, θα πρέπει να είμαστε πιο προσιλωμένοι και απόλυτα συγκεντρωμένοι σε κάθε παιχνίδι για να πάρουμε θετικά αποτελέσματα, τα οποία πλέον τώρα είναι επιβεβλημένα. Φαντάζομαι ο τελικός στόχος παραμονής είναι εφικτός για την Αναγέννηση Χαλκιδόνας. Είναι εφικτός γιατί είμαστε μια άκρως ανταγωνιστική ομάδα. Μας προβληματίζει η συγκομιδή βαθμών, αλλά όπως είπα και πριν, νομίζω ότι θα επιτευχθεί ο στόχος στο τέλος. Αυτά κυρίες και κύριοι και από το μεγάλο ντέρμπι του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου, όπως είπαμε, της Θεσσαλονίκης, τέλος, το οποίο παρευρεθήκαμε, όπως και πάρα πολλοί κόσμος. ΠΑΟΚ Κεφαλαίων Αναγέννησης Χαλκιδόνας 3-2, πάντα αυτά τα παιχνίδια προσφέρουν γκολ, θεάμα, ένταση. Πολύ σημαντικό παιχνίδι. Πολύ κόσμο. Πολύ κόσμο. Σασπένς και είναι μια διαφήμιση γενικά για το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο, έτσι. Και κάποιες ψηλοψημαχίες μεταξύ των ποδοσφαιριστών, αυτές τελειώνουν μετά το τέλος του αγώνα. Στέλιος, έχεις παίξει μπάλα και τα ξέρεις πολύ καλύτερα. Την άλλη μέρα μπορεί να πιούν καφέ και οι ποδοσφαιριστές μαζί. Έτσι. Έχουμε μια τηλεφωνική παρέμβαση να δούμε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας κύριε Τακαβακόπουλε. Τα σέβη μου, ο Τσαμαντρίδης είμαι. Καλησπέρα γιατρέ, τι κάνετε. Είμαι ο γιατρός του αγώνα Δόξα Νέντρου ΠΑΟΚ Πολύχνης. Εγώ ήθελα να δώσω καταρχήν τα συγχαρητήρια μου για εσάς, για το πάνελ σας και την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε γιατρέ. Που ενημερώνετε τακτικά τον αθλητικό κόσμο για το αεραστεχνικό πρωτάθλημα και του νομού Θεσσαλονίκης και όχι μόνο. Επίσης, να δώσω συγχαρητήρια και στους προτεργάτες και στους ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων και κυρίως στον πρόεδρο του ΠΑΟΚ Πολύχνης, τον Γιάννη τον Γρηγοριάδη, ο οποίος τραβάει το γολγοθά του. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατρέ. Να είστε καλά. Και οι υπηρεσίες σας είναι ανεκτήμητες στο αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Καλά, συνεχίστε έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Καλές επιτυχίες και υγεία. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα σε κάποιο γήπεδο, γιατρέ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Γιάννη, ήρθαν και άλλα μηνύματα. Να διαβάσω και ένα μήνυμα, αν μπορούμε. Διάβασε ένα, γιατί έχουμε άλλη τηλεφωνική παρέμβαση. Ναι, ο Παναγιώτης Γραδούλας γίνεται χαμός από το Καλοχώρι. Μια μεγάλη καλησπέρα στον Αλέξανδρο, τον μεγάλο προπονητή της πολιτικής, και σε σένα, Στελάρα μου, ως μεγάλο ποδοσφαιριστή. Και ευχαριστώ τον Θεό που είχα την τιμή να σε γνωρίζω σαν ποδοσφαιριστή και σαν άνθρωπο. Μας τιμάνε αυτά τα λόγια. Ευχαριστούμε τον κόσμο. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη τον Γραδούλα. Αλέξανδρε, εγώ μπορώ να αποχωρήσω. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ μπορώ να αποχωρήσω να συνεχίσουμε το Στέλιο. Έχετε πάρει όλα τα εύσημα για μας, δεν είπε μια καλή κουβέντα. Ναι, είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο συμβαίνει. Καλησπέρα. Εγώ δεν περίμενα τέτοια ανταπόκριση. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ναι, ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γιατί δεν ακουγόμαστε. Ωραία. Ο φίλος εκεί που κάλεσε τηλέφωνο, στο τηλέφωνο, αν θέλει να ξανακαλέσει, γιατί μιλούσαμε τώρα πριν από λίγο με τον γιατρό του αγώνα, όπως είπαμε, Άδεντρο ΠΑΟΚ Πολύχνης 4-0, τον εκλεκτό κύριο Ιωάννη Τσαμαντουρίδη. Να πάμε λίγο στη συνέχεια της εκπομπής μας, μέχρι να έχουμε την επόμενη κλίση από τον φίλο τηλεθεατή. Προφανώς κάτι θα θέλει να πει. Ορίστε. Αλέξανδρε, θα ήθελα να σε ρωτήσω για τις ομάδες του Δήμου Δέλτα που βρίσκονται στην Α1 κατηγορία. Θα σε διακόψω όμως, γιατί έχουμε κλείσει. Πριν προλάβω, ωραία. Η ερώτηση όμως θα είναι αυτή, θα απαντήσει μετά το τηλέφωνο. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Είστε ο Αγγελίδης ο Μάριος, είμαι από τη Χαλκιδόνα, ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος της Χαλκιδόνας, ο Μάριος, ο Αγγελίδης. Καλησπέρα, πρόεδρε. Την καλησπέρα μου σε σένα και σε όλους τους φίλους εκεί. Ευχαριστώ. Σας βλέπουμε πάντα και σας αγαπάμε. Επίσης και εμείς και εσάς αγαπάμε ιδιαίτερα και όλες τις ομάδες του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου και το αποδεικνύουμε με την παρουσία μας στα Σαββατοκύριακα στα γήπεδα και όχι μόνο, πρόεδρε. Να είστε καλά, να έχετε δύναμη να σηκώνετε το σταυρό του μαρτυρίου εντός εισαγωγικών, έτσι. Θέλει λίγο αγώνα,
αλλά πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά στο τέλος. Μακάρι. Έχω γιατί ο αγώνας σας είναι τιτάνιος. Ήθελα να δώσω, κάλεσα σήμερα στην εκπομπή, ήθελα να δώσω πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα, στους παίκτες μας, στους προπονητές μας, στο φύλαχλο κόσμο όλο της Καλκιδόνας που αγαπάει και στηρίζει την ομάδα. Ξέρεις, είναι μεγάλο προτέρημα να τελειώνει ένα παιχνίδι, να έχεις βγει χαμένος, λοιπόν, και ψηλο αδικημένος θα έλεγα, και στο τέλος όλος ο κόσμος να φωνάζει έτσι, να ζητοκραυγάζει τους παίκτες, Χαλκιδόνα, αναγέννηση κλπ. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό και μας βοηθάει στην προσπάθεια που κάνουμε. Λοιπόν, γιατί μην ξεχνάμε ότι εμείς στην ομάδα έχουμε καταφέρει κάτι που δεν το έχει καμία ομάδα στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, ειδικά σε αυτή την κατηγορία, στην Α1, να, η ομάδα μας να πλαισιώνεται από 10 παίκτες, λοιπόν, οι οποίοι είναι από το χωριό, είναι τοπικοί. Είναι γηγενής, ναι. Σπουδαίο πράγμα αυτό. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτό. Δεν το έχει καταφέρει καμία ομάδα. Λοιπόν, και η πίκρα που έχω είναι ότι δεν θέλω αυτά τα παιδιά να τα βλέπουν να αδικούνται μέσα στο γήπεδο. Γιατί προχθές την Κυριακή το είδα αυτό, γιατί το δεύτερο γκολ που δεχτήκαμε και κάπου εκεί τα παιδιά πέσανε, η ψυχολογία τους φυσικά δεν σταμάτησαν να τρέχουν. Αλλά εντάξει, όσοι έχουν παίξει ποδόσφαιρο, γιατί εγώ προσωπικά δεν έχω παίξει, φαντάζομαι ότι βαραίνουν πολύ τα πόδια. Λοιπόν, ήταν καταφανέστατο offside. Τέλος πάντων, ας μην μείνουμε εκεί. Εγώ πήρα πιο πολύ να δώσω τα συγχαρητήριά μου πάλι δημοσίως σε όλα τα παιδιά που στηρίζουν την ομάδα, σε όλο το φύλαχο κόσμο που είναι κοντά μας. Και είμαστε περήφανοι. Είμαστε περήφανοι γιατί αυτά τα παιδιά παίζουν για τη φανέλα. Παίζουν για τη φανέλα της αναγέννησης που όλοι ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ βαριά. Ένα άλλο που έχω παρατηρήσει, πρόεδρε, σε διακόπτω λίγο και Στέλιο, επειδή παρακολουθάμε και αρκετά παιχνίδια της ιστορικής Χαλκιδόνος, είναι παρόλο που βρίσκεται στην πρώτη τελευταία θέση, σε όλα τα παιχνίδια συγκεντρώνει ικανοποιητικό αριθμό φιλάθλων, έτσι, που δεν το βλέπουμε σε ομάδες που πρωταγωνιστούν. Επειδή πάνε σε πολλά γήπεδα. Θα πω ότι όχι μόνο στη Χαλκιδόνα, παρόλο τη θέση, την δύσκολη θέση που βρισκόμαστε, αλλά φαντάζομαι θα ξεφύγουμε από αυτή τη θέση, όσο και να μην το θέλουν κάποιοι. Εγώ πιστεύω ότι όπου και να παίζει η ομάδα, ίσως να είμαστε και 5-10 πάντα παρά περισσότεροι από τους υπολείπους, από τους αντιπάλους. Αυτό είναι πολύ καλό, ο κόσμος ακολουθεί την ομάδα και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας είναι απαραίτητος, μόνο αυτό, μέχρι και την τελευταία στιγμή που την μάχη που θα δώσουμε τη σωτηρίας για αυτή την κατηγορία, θέλουμε ο κόσμος να ξέρει ότι μας είναι απαραίτητος, το χρειαζόμαστε. Μάλιστα. Κάτι άλλο, πρόεδρε, είχαμε καμιά διαμαρτυρία στην Ένωση? Κοίταξε, έχουμε κατατίσει πολύ γραφική με αυτή την Ένωση. Είτε κάνεις διαμαρτυρία σου, είτε δεν την κάνεις, εγώ βλέπω ένα και το ίδιο είναι. Γιατί με αυτόν τον κύριο του Μερκενίδη προχθές, με τον Επόπτη, το θυμόμαστε από πέρσι με ένα παιχνίδι με τον Αστέρα Μπελοκήπων που μας το 92-93 μας ακύρωσε ένα γκολ καθαρότατο. Δεν ξέρω τώρα αυτός ο κύριος, εγώ βασικά τον πλησίασα από κοντά, γιατί από ό,τι είδα το γκολ στα δικά μου τα μάτια ήταν offside καθαρό. Και μου λέει πρόεδρε, κάποιος... να πούμε στιγμιότυπα του αγώνα, υπάρχουν στο site τι κουφάλια, το ενημερωτικό μπράβο, στο site. Μπράβο, και ήθελα να καταλήξω. Γυρνάει και μου λέει ότι αν δεις, έχεις παίχτη σου, λέει, πίσω στο δοκάρι που καλύπτει. Εάν μπείτε και δείτε τα πλάνα, θα καταλάβει ότι δεν υπάρχει παίκτης, δεν καλύπτει κανείς. Τέλος πάντων, πρόεδρε, όπως μας λένε, όπως μας λένε, πολύ κακή στο παιχνίδι. Έτσι βλέπω, έτσι σηκώνω, ή έτσι βλέπω, έτσι σφυρίζω. Πρόεδρε, συγγνώμη που παρεμβαίνω, αλλά οι επόπτες σε αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι ήταν πολύ κακοί και πιστεύω ότι, και εγώ παίρνω μια μερόληπτη στάση, θεωρώ ότι αδείξει την ομάδα της Χαλκιδόνας ο συγκεκριμένος επόπτης που λέτε ήταν πολύ κακός στο παιχνίδι. Μακάρι να μπορούσα να κάνω κάτι. Και ευελπιστούμε σε καλύτερες διαιτησίες, όχι μόνο στην αναγέννηση Χαλκιδόνας, για όλες τις ομάδες, γιατί παρακολουθούμε με τον Γιάννη πολλά παιχνίδια, πρόεδρε, και βλέπουμε και να έχουμε και κακές διαιτησίες. Ευελπιστούμε να έχουν, γιατί έχουν δυνατότητες οι Θεσσαλονικοί διαιτητές και πιστεύω ότι πρέπει να διορθωθούν και αυτοί και να βρίσκονται σε καλύτερες μέρες και να κάνουν καλύτερα παιχνίδια. Γιατί το καλό του ποδοσφαίρου βασικά, γιατί όπως λέτε είναι και η ομάδα της αναγέννησης με νεαρά παιδιά και δεν θα πρέπει να αδικούνται. Σίγουρα, για οποιαδήποτε ομάδα πρέπει να είναι αυτό, όχι μόνο για την αναγέννηση. Απλά
Δεν ξέρω τώρα αυτό το πρόβλημα πώς μπορεί να λυθεί. Εμείς προσωπικά πάντως η αναγέννηση μπορούσε να έχει ακόμη 5-6 βαθμούς σίγουρα. Αδικείται για τη θέση που είναι, γιατί σε 2-3 μάτς αδικήθηκε σε μεγάλο βαθμό. Τέλος πάντων, δεν ας μείνουμε εδώ, συνεχίζουμε, δεν μπορούμε. Μακάρι να μπορούσα εγώ ο ίδιος να βάλω τέλος σε αυτό, αλλά δεν γίνεται. Και ήθελα να πω και κάτι άλλο για τις Κυριακές στο μάτς, να απευθυνθώ στην ομάδα μου ότι το έχω πει πολλές φορές, ότι μια καλή εμφάνιση και μια τέτοια ανταγωνιστικότητα ίσως πολλές φορές είναι καλύτερη του αποτελέσματος. Πολύ σωστά. Να μείνουμε εκεί. Λοιπόν, και θέλω να σας ευχαριστήσω. Καλή συνέχεια να έχετε. Και καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε, και εμείς ευχόμαστε τα καλύτερα στην ιστορική αναγέννηση Χαλκιδόνας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Επίσης, καλό βράδυ. Αυτά, Στέλιο, όπως βλέπεις, μας παρακολουθεί πάρα πολύ κόσμο. Σπουδαίο αυτό πάντως, το γεγονός ότι έχει 10 ποδοσφαιριστές από την δημοτική κοινότητα της περιοχής. Με χαμηλό μπάτζετ και πολύ χαμηλό Αλλά Athletic Bilbao δηλαδή. Ένα τέτοιο πράγμα. Αλέξανδρε, επειδή πλησιάζουμε σιγά σιγά προς το τέλος και να θα το ήθελα ρωτήσουμε και δύο-τρία πράγματα ακριβώς για την τοπική αυτοδιοίκηση, θα ήθελα να μου κάνεις ένα σχόλιο για τις ομάδες. Μου άφησες όμως μια ερώτηση. Και μου άφησες ένα ερώτημα ανοιχτό. Ακριβώς. Είχαμε την τηλεφωνική παρέμβαση, δεν μπορούσε να περιμένει. Πρόεδρος, εννοείται ότι το τηλέφωνο προηγείται. Ένα σχόλιο για τις ομάδες του Δήμου Δέλτα, στον οποίο φιλοδοξείς και εσύ κάποια στιγμή να γίνεις η ανώτατη τοπική αρχή. Ναι. Αυτό το οποίο φιλοδοξώ είναι να μπορώ να είμαι χρήσιμος και να μπορώ να προσφέρω με όλες μου τις δυνάμεις για να κάνουμε τον Δήμο μας και τους κατοίκους του Δήμου, γιατί αυτό είναι που έχει μεγαλύτερη αξία, να δώσουμε ένα βήμα, την όθηση να πάνε ένα βήμα παραπάνω και να είναι όλα καλύτερα. Πραγματικά τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στον Δήμο Δέλτα και συγκεκριμένα στο αθλητικό κομμάτι, στις αθλητικές ομάδες, στις υποδομές που υπάρχουν, στους αγωνιστικούς χώρους, στα αποδυτήρια, στην περίφραξη, είναι τεράστια. Δεν υπάρχει γήπεδο από το οποίο να μην έχουν κλαπεί ρουχισμός, εξοπλισμός, μπάλες, τα κυλικεία βανδαλίζονται. Έγινε ολική ληστεία. Έγιναν και στα Διαβατά, έγινε και στη Μαγνησία, έχουν γίνει παντού. Έχουν γίνει παντού. Είναι αλήθεια ότι και δυστυχώς είναι αφύλακτη τα γήπεδα αυτά, οι αθλητικοί χώροι, και μπορεί ο καθένας να μπει τις δικά τις βραδινές ώρες και να αφαιρέσει ό,τι του φαίνεται χρήσιμο. Έτσι. Δεν επιτρέπεται όμως οι αθλητικοί χώροι, που είναι χώροι παιδείας, αθλητισμού και ψυχαγωγίας και πολιτισμού, να είναι ξέφραγα αμπέλια, πόσο μάλλον στις δικές μας περιοχές, ειδικά στα Διαβατά και στη Μαγνησία, που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε ένα ζήτημα. Με τους μετανάστες. Το προσφυγικό, λοιπόν, αυτό ζήτημα, λοιπόν, το οποίο φέρνει ανθρώπους στην περιοχή μας οι οποίοι είναι αδήλωτοι, αταυτοποίητοι. Δεν γνωρίζουμε από πού έχουν έρθει και ποιο είναι το ποιόν τους. Ακριβώς. Και κυκλοφορούν στις περιοχές. Με αποτέλεσμα, πέρα από αυτό το κομμάτι, συν τους καταβλισμούς Ρωμά που έχουμε στις περιοχές μας, να υπάρχει έντονα τα φαινόμενα εγκληματικότητας, με αποτέλεσμα να έχουμε να γίνονται πολλές ληστείες. Πολύ ωραία. Για τις αθλητικές ομάδες κάτι, γιατί παρακολουθούσαμε με ενδιαφέρον το ρεπορτάζ. Βλέπω ότι εδώ υπάρχει μια ιστορική ευκαιρία για αυτήν τη χρονιά. Δύο από τις ομάδες του Δήμου μας, η Ομόνια Σύνδου, η οποία έχει 20 βαθμούς, μαζί με τον Ολυμπιακό Κιμήνων, που ισοβαθμούν στην τρίτη και τέταρτη θέση αντιστοίχως, να κάνει το κάτι παραπάνω, να ανέβει κατηγορία σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι όταν υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, σίγουρα ο Δήμος πρέπει να είναι δίκαιος, ισόνομος, και η καταβολή του να είναι ισόπωση σε όλες τις αθλητικές ομάδες και συλλόγους. Όμως κάτι τέτοιες περιπτώσεις που μπορούν να δώσουν το κάτι παραπάνω οι ομάδες και να διαφημίσουν επί της ουσίας τον Δήμο και να αποκτήσουμε ένα καλύτερο brand name, έστω και αθλητικό, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να σταθεί αρρωγός και να προσφέρει να βοηθήσει το κάτι παραπάνω. Και φυσικά, επειδή είναι και η ομάδα από τη δική μου την περιοχή, ο Ιωνικός, που με τις δύο συνεχόμενες ήττες. Στον οποίο έχεις αγωνιστεί, Αλέξανδρε, έτσι. Σαν παιδάκι, ναι. Λοιπόν, η ομάδα, ο Ιωνικός, που με το 2-2 αυτό που έκανε και τους 6 πόντους που πήρε, κατάφερε να ξεκολλήσει από το τέλος της βαθμολογίας. Μπορεί με αξιώσεις να δώσει τη μάχη και να παραμείνει στην κατηγορία τουλάχιστον. Γιατί γνωρίζω τους ποδοσφαιριστές τους οποίους υπάρχουν εκεί. Είναι παιδιά που προέρχονται και από τη δική μας την περιοχή. Θεωρώ ότι η ποιότητα περισσεύει για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, ο μίνιμουμ στόχος για την κατηγορία.
Αλέξανδρε, στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές κατέβηκες επικεφαλής παράταξης. Ναι. Δυστυχώς το αποτέλεσμα ήταν στενάχωρο για σένα, φαντάζομαι στεναχωρέθηκες πάρα πολύ, γιατί δεν μπόρεσες να εκλέγεις. Υπάρχουν αναγνώσεις και αναγνώσεις. Εμάς το αποτέλεσμα μας κάνει περήφανος. Μας κάνει περήφανος γιατί μας έδωσε τη δυνατότητα να συγκροτήσουμε μια ομάδα νέων ανθρώπων, άφθαρτων πολιτικά, ανθρώπων από όλους τους επαγγελματικούς αλλά και τους κοινωνικούς χώρους. 107 άτομα ήταν αυτοί οι οποίοι συμπλήρωναν το ψηφοδέλτιό μας. Μας έδωσε μεγάλη χαρά γιατί μας δόθηκε η δυνατότητα να μας γνωρίσει ο Δήμος Δέλτα, να γνωρίσει ποιες είναι οι αρετές μας, να μας γνωρίσουν οι δημότες. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία να είναι η αρχή της μάχης μας. Το ποσοστό το οποίο πήραμε είναι 15,5%. Είναι μεγάλο ποσοστό, Γιάννη. Είναι 15,5% για την ακρίβεια με τη νέα εκλογική διαδικασία και το νέο εκλογικό νόμο της απλής αναλογικής. Εμείς αυτή τη στιγμή μετράμε 5 έδρες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, τη στιγμή που η παράταξη του Δημάρχου μετράει 7. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι οι διαφορές είναι πάρα πολύ κοντά και στο χέρι μας είναι να δείξουμε στην κοινωνία το κατά πόσο μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες τις οποίες υπάρχουν και κατά πόσο μπορούμε να φανούμε χρήσιμοι. Αν μπορούμε πραγματικά να φανούμε χρήσιμοι, τότε είμαι βέβαιος ότι ο κόσμος θα μας ανταμείψει και θα μας δώσει τη δυνατότητα να διοικήσουμε, γιατί θεωρεί από εμάς ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Τι καλύτερο? Σίγουρα έχουμε περισσότερη φαντασία. Σίγουρα έχουμε περισσότερα οράματα. Σίγουρα ιδέες. Το αντιμετωπίζουμε περισσότερο ρομαντικά και σίγουρα το κάνουμε για να προσφέρουμε επί της ουσίας όμορφα πράγματα. Ξέρετε, εγώ έχω και την ιδιότητα του πατέρα. Έχω δύο παιδιά. Τα παιδιά μου μεγαλώνουν. Ευχαριστώ πολύ. Τα παιδιά μου μεγαλώνουν σε αυτή την κοινωνία. Εγώ δεν έφυγα ποτέ από εδώ και ούτε σκοπεύω να φύγω. Εδώ θέλω να συνεχίσω να ζω. Μένεις στα διαβατά, δεν ξέρω. Εδώ να δώσουμε τη μάχη μας πολύ σωστά. Και με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει η περιοχή μου να είναι πιο ασφαλής. Με ενδιαφέρει να υπάρχουν περισσότερες δραστηριότητες για τα παιδιά τα οποία έρχονται σε αυτή την κοινωνία. Και αντί να διώχνουμε τον κόσμο μας, να φέρνουμε κόσμο εδώ. Να φέρνουμε ποιοτικό κόσμο στις περιοχές μας και να δημιουργήσουμε ανάπτυξη στα τοπικά μας διαμερίσματα για να μπορέσει να υποβοληθεί όλος ο Δήμος και η κάτοικη του. Πάντως, Αλέξανδρα, από τα λεγόμενά σου, καταλαβαίνω ότι μόνο στεναχώρια και απογοήτευση δεν σας προξένησε το εκλογικό αποτέλεσμα. Καθόλου. Είπαμε, είναι ποια ανάγνωση θέλεις να κάνεις. Το αποτέλεσμα δεν μας στεναχωρεί. Θεμελιώσαμε μία βάση για να μπορέσουμε να υπάρξουμε. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να είμαστε αρρωγοί στην προσπάθεια την οποία κάνει ο νέος Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο πολιτικός πολιτισμός μας επιβάλλει να δώσουμε το χρόνο που χρειάζεται, το χρόνο προσαρμογής, μιας και αυτός είναι καινούριος και όλη του η ομάδα είναι καινούργη. Κανείς από αυτούς δεν ήταν ξανά ποτέ σε ρόλο διοίκησης. Υπάρχει απειρία, το αναγνωρίζουμε, οπότε είμαστε δίπλα να βοηθήσουμε για τα καλό σκήμενα, αλλά είμαστε παράλληλα στο πλάι, ό,τι δεν είναι αυτό το οποίο αρμόζει, αυτό το οποίο πρέπει. Ο ρόλος μας ως αντιπολίτευση στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι αυτός να αναδεικνύουμε τα ζητήματα. Από την άλλη, εδώ είμαστε, ο χρόνος είναι μακρύς, θεωρούμε ότι θα τα πάει καλά ο Δήμαρχος, αλλά αν δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως πρέπει να είναι, εμείς αναγκαστικά θα σκληρύνουμε τη θέση μας για να προασπίσουμε τα συμφέροντα των δημοτών και κυρίως αυτού του μεγάλου 16% του οποίου μας ψήφισε και κουβαλάμε την ευθύνη τους στις πλάτες μας. Αλέξανδρε, από τα λεγόμενά σου πάλι συμπεραίνω ότι στις επόμενες τοπικές εκλογές, αν και αργούν ακόμα, θα είσαι πάλι παρόν στην πολιτική αυτή μάχη. Είμαι παρόν, είμαι δημοτικός σύμβουλος. Έχω μια μεγάλη ευθύνη. Ενώ σαν επικεφαλής πάλι θα διεκδικήσεις τις επόμενες διοικητικές εκλογές, τοπικές αυτοδιοικητικές εκλογές, την διοίκηση του Δήμου Δέλτα. Γιάννη, η παράταξή μας λοιπόν υπάρχει, υφίσταται, μεγαλώνει και λειτουργεί όσο ορίζει το θεσμικό πλαίσιο που περιλαμβάνει μια μαζικότητα. Άρα λοιπόν είμαστε υπαρκτή δύναμη αυτή τη στιγμή και εάν είναι τα δεδομένα τέτοια που υπάρχει ανάγκη να υπάρξει η δική μας φωνή με αυτόν τον τρόπο τον οποίο λες, να ξανακατεβάσουμε το ψηφοδέλτιό μας, αν ο κόσμος θεωρεί και εμείς παράλληλα μαζί του ότι είμαστε χρήσιμοι, είναι βέβαιο ότι είμαστε εδώ και θα προσφέρουμε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα παραμείνουμε ενεργοί, το μόνο σίγουρο είναι ότι τις υπηρεσίες μας θα τις δώσουμε στην κοινωνία και στους πολίτες και θα δώσουμε τη μάχη από όποιο μετερίζει χρειαστεί. Αλλά ναι, η φιλοδοξία μας είναι αυτή. Θεωρούμε ότι αν η ατζέντα μας
δεν εισακουστεί ή αν η ατζέντα μας δεν εκφραστεί μες στο Δημοτικό Συμβούλιο από τη διοίκηση του τόπου, προφανώς είμαστε εδώ γιατί βλέπουμε κάτι διαφορετικό και θέλουμε να το εφαρμόσουμε σε αυτή την κοινωνία. Πολύ ωραία. Επειδή πρέπει να τελειώσουμε, κύριε Διαμαντόπουλε. Να πω και λίγο κάτι. Ναι, ναι. Πολύ σωστά όλα αυτά που λέω. Λίγο Αλέξη, σύντομα, και... Στέλιο, ναι. Γιατί πρέπει θέλω να, να το ρωτήσω, γιατί ξέρω ότι μια αγαπημένη του φράση είναι: αν δεν κοιτάς εκεί που θες να πας, θα πας εκεί που κοιτάς. Τι θέλεις να μας πεις, Αλέξη, με αυτό που είναι η αγαπημένη σου φράση? Όταν είναι πολύ σημαντική. Εγώ ξέρω τι θες να πεις, αλλά θα ήθελα να το πεις και στους τηλεθεατές μας. Αυτή τη φράση τη χρησιμοποίησα πρώτη φορά όταν ήμουν πρόεδρος του Συλλόγου Σπουδαστών στο ΤΕΙ της Φλόρινας που σπούδαζα και στην τελετή αποφύτισης των πτυχιούχων. Κλείνοντας την τοποθέτησή μου, είχα πει αυτή τη φράση: αν δεν κοιτάς εκεί που θες να πας, τότε θα πας εκεί που κοιτάς. Και τι ακριβώς εννοώ για τον Δήμο Δέλτα. Ο Δήμος Δέλτα είναι ένας δήμος ο οποίος έχει φοβερά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Είναι ένα ακατέργαστο διαμάντι, όπως συνηθίζω να λέω. Ακριβώς. Και αν ο Δήμος Δέλτα, αν στον Δήμο Δέλτα εφαρμοστούν οραματικές πολιτικές παράλληλα με τα ζητήματα της καθημερινότητας, ο Δήμος Δέλτα μπορεί να μεταλλαχθεί και να γίνει ένας ευρωπαϊκός δήμος, ένας πόλος τουριστικής ανάπτυξης, ένας δήμος με μεγάλη παραγωγή και να γίνει επιτέλους ένας θετικός πρωταγωνιστής αντί της αρνητικότητας της οποίας βγάζει όλο το τελευταίο διάστημα, συμπεριλαμβανομένου και του τελευταίου, με αρνητικές ειδήσεις στα κανάλια, στα ραδιόφωνα, στις τηλεοράσεις, και είναι κάτι το οποίο δεν το αρμόζει. Πολύ ωραία. Κύριε Διαμαντόπουλε, όραμα και πολύ ωραίο όραμα και όνειρο. Ο επίλογος δικός σας, πρέπει να κλείσουμε. Πρέπει να δυστυχώς, μακάρι να είχαμε και άλλο χρόνο. Ο τηλεοπτικός χρόνος είναι δυστυχώς αμήλικτος και περνάει πολύ γρήγορα. Εγώ θέλω και πάλι να σας ευχαριστήσω για το κάλεσμά σας σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Ήταν πραγματικά πολύ δημιουργική η ώρα. Πιστεύω να περάσατε ευχάριστα. Πάρα πολύ όμορφα. Είδα ότι πολλοί φίλοι μας παρακολούθησαν και αυτό είναι σπουδαίο και οφείλεται νομίζω σε εσάς πρωτίστως, γιατί είστε οι εμπνευστές αυτής της εκπομπής. Ευχαριστούμε. Εύχομαι να συνεχίσετε έτσι δυναμικά, να προάγουμε τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, γιατί τέτοιες δραστηριότητες είναι αυτές που πρέπει να αναζητάμε για τους νέους ανθρώπους, για τα παιδιά μας που έρχονται αύριο. Εγώ θέλω να πω ως ένα μήνυμα κλείνοντας ότι πρέπει να υπάρχει αισιοδοξία από όλους τους δημότες, πρέπει να αγαπάμε την πατρίδα μας και τη χώρα μας. Μπράβο. Πρέπει να είμαστε εδώ, να δώσουμε τη μάχη, να σηκώσουμε τα μανίκια. Πολλά στενά χώρα μπορεί να έρθουν, αλλά σίγουρα είναι τέτοιο το DNA μας. Είμαστε φτιαγμένοι από τέτοιο υλικό και έχουμε περάσει τόσο έντονες στιγμές ως πατρίδα, ως κράτος, που μπορούμε να ανατρέψουμε τα κακό σκήμενα, ενωμένοι δυναμικά όλοι μαζί. Μπορούμε πραγματικά να πάμε την Ελλάδα εκεί που της αρμόζει. Μην κρυφτούμε πίσω από το ότι αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτό μας φέρνουν από την Ευρώπη, αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτό το λένε αυτοί οι οποίοι διοικούν και δεν έχουν διάθεση αυτή τη στιγμή να αλλάξουν κάτι. Για οτιδήποτε θέλει ο καθής να δώσει μάχη και να τα αλλάξει, μπορεί να τα αλλάξει. Και υπάρχουν πολλά τέτοια παραδείγματα που τα βλέπουμε στην καθημερινότητά μας μέσα από την πολιτική μας και αυτοδιοικητική μας δράση. Στέλιο, κλείνουμε. Πολύ ωραία μηνύματα, Αλέξανδρος. Χήμαρος, μπράβο του. Δυστυχώς πιεζόμαστε. Πιεζόμαστε. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε, να έχεις υγεία. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στην προσωπική σου ζωή, στην οικογένειά σου και στον πολιτικό στίβο που είναι δύσκολος. Αλλά επειδή σε ξέρω και προσωπικά, θα πας πολύ καλά, γιατί είσαι ένας άνθρωπος νέος με όρμα και φιλοδοξίες. Μπράβο. Ευχαριστούμε, Στέλιο. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο Διαμαντόπουλο. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Ήταν πολύ επικοδομητική. Εγώ σας εύχομαι στη συνέχεια τα καλύτερα, επαγγελματικά, οικογενειακά, προσωπικά, κύριε Διαμαντόπουλε. Να ευχαριστήσουμε κυρίως όλους αυτούς όμως που μας υπέμειναν για 2 ώρες. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τρίτη. Μέχρι τότε, γεια σας, να είστε καλά.